Καλησπέρα σε όλους. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας απόψε. Μετά από 2 χρόνια συνομιλιών και μηνυμάτων και όχι μόνο, έχουμε επιτέλους την τιμή να φιλοξενούμε στην παρέα μας, στα μέρη μας, τον Κώστα Μητσάκη. Ένα όνομα το οποίο είναι συνυφασμένο άμεσα με το πνεύμα του μοτοσυκλετιστή, το ταξιδιωτικό πνεύμα, το πνεύμα του όπου υπάρχει θέλω, δεν υπάρχει δεν μπορώ. Δεν νομίζω να είναι κάποιος εδώ που δεν γνωρίζει τι αντιπροσωπεύει το όνομα Κώστας Μητσάκης, αλλά αν και εφόσον υπάρχει κάποιος, ιδίως προς την κάτω πάντα, ένας άνθρωπος ο οποίος έχει ταξιδέψει κυριολεκτικά σε όλο τον κόσμο με μοτοσυκλέτες από 50 κυβικά ως 1500. Για εμάς τους τυχερούς που τον παρακολουθούμε τώρα χρόνια, έχουμε ταξιδέψει και εμείς μαζί του, έχουμε πάει από Σιβηρία, Ρωσία, Αλάσκα, Αμερική και όχι μόνο. Σήμερα, απόψε, έχουμε την τιμή να τον έχουμε και κοντά μας και να μας ταξιδέψει για ακόμα μία φορά μέσα από μία παρουσίαση που θα κάνει σε λίγο. Πριν του δώσω το λόγο, ένα βιντεάκι για όσους δεν γνωρίζουν για την Βαραντέρο και τα Μένιαξ, ποιοι είμαστε, τι αντιπροσωπεύουμε, και αμέσως μετά ο λόγος στο Κώστα Μητσάκη. Σας ευχαριστώ πολύ, καλά να περάσουμε.
Καλησπέρα σας. Οφείλω ένα μεγάλο ευχαριστώ στους Βαραντέρο Κρενταμάνι για την τιμητική πρόσκληση να έρθω εδώ και να σας ταξιδέψω, να σας ξεναγήσω στους δρόμους του κόσμου. Όπως είπε και ο Νίκος, ο αγαπητός Νίκος, 2 χρόνια προσπαθούσαμε να βρούμε μια ευκαιρία για να ορίσουμε ραντεβού. Κάθε φορά που έστελνε ένα μήνυμα ο Νίκος, ήμουν ανηλικός γιατί κάπου ταξίδευα, κάπου ήμουν έξω. Αυτό είναι αλήθεια. Προσπαθούσαμε να βρούμε δηλαδή ένα κενό χρόνο από το ταξίδι για να μπορέσουμε να βρεθούμε. Ταξίδι όμως. Κάποιοι ταξιδεύουν. Πιστεύω ότι δεν ταξιδεύετε, αλλά για ποιο λόγο ταξιδεύετε? Αν ρωτήσουμε 10 ανθρώπους, θα ακούσουμε 11 γνώμες. Αυτό είναι αλήθεια. Εάν σας ρωτήσω εσείς γιατί ταξιδεύετε, τι ψάχνετε να βρείτε στο ταξίδι? Για πέστε μας. Ποιος θα μας πει γιατί ταξιδεύει ένας? Γιατί ταξιδεύετε, υπάρχει λόγος? Σας ακούω, πέστε, γιατί εγώ θα τα πω, εσείς θα τα πείτε. Ελευθερία, άλλο. Να μιλήσουμε με άλλους τόπους, να δούμε άλλες εικόνες. Να διάσει το μυαλό. Να διάσει το μυαλό ή να γεμίσει το μυαλό. Εκεί δεν φορά. Και να εκτελεθούμε με οδήγηση, είναι σωστά, άλλο. Μήπως θα πρέπει να πούμε και άλλα πράγματα, γιατί δεν τα λέω εγώ, εντάξει, δεν δίνω εξετάσεις. Εσείς δίνετε εξετάσεις τώρα, αν το έχετε καταλάβει. Με καλέσατε εδώ για να δω αν ξέρετε τι σημαίνει ταξίδι. Γιατί εγώ δεν θα σας ταξιδέψω απλά, θα σας πάω με ένα παπί στην Ινδία. Ακούγεται παράλογο, είναι ανατρεπτικό. Κάποιος μου λέγανε δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Και όμως γίνεται, γιατί το ταξίδι τελικά δεν είναι μόνο το να ξεκινήσω να πάω από έναν τόπο σε έναν άλλο τόπο, να οδηγήσω να εκτονωθώ. Είναι και ένα προσωπικό στοίχημα. Στοίχημα τον εαυτό σου. Γίνεται αυτό? Ναι, γίνεται, θα το προσπαθήσω. Μπορώ να πάω εκεί, τι θα δω εκεί? Προσωπικές αναζητήσεις. Ανοίγεις καινούργια μονοπάτια στο μυαλό σου και στον κόσμο. Βλέπεις άλλα πράγματα, βλέπεις άλλους ανθρώπους. Κοιτάς τελικά ότι ο εαυτός σου δεν είναι αυτός ο οποίος γνωρίζεις μέσα στην καθημερινότητά σου. Έχεις άλλα όρια, τα οποία μέσα από το ταξίδι μπορεί να τα αναπτύξεις, να τα γνωρίσεις και πολλές φορές γυρνάς πολύ πιο πλούσιος. Όχι σε λεφτά, γιατί έχεις δώσει τόσα λεφτά που έχεις ξεφραγιαστεί. Ο πλούτος τελικά είναι το ταξίδι, είναι αυτά που έρχονται από το ταξίδι και μπαίνουν στο μυαλό και κανένας δεν μπορεί να τα πάρει. Είναι οι εμπειρίες, είναι οι εικόνες, είναι οι σχέσεις, είναι οτιδήποτε μπορεί κάποιος να κερδίσει πάνω σε ένα ταξίδι. Τι σημαίνει ταξίδι? Ας ξεκινήσουμε, να δούμε. Παίρνεις το παπί και ανεβαίνεις στο Στέλβιο. Ξέρετε πού το Στέλβιο? Εντάξει, είναι η δεύτερη υψηλότερη κορυφή της Ευρώπης. 125 κυβικά, θα ανέβεις και στο Στέλβιο. 125 κυβικά, πας και στην Οδυσσό, στην Ουκρανία, σε άλλες πιο ειρηνικές εποχές, εντάξει. Και αφού φτάνεις στην Ουκρανία, λες, δεν πάω και μέχρι το σύντροφο τον Πούτιν εκεί να δω και τη Μόσχα. Άντε να πάμε και εκεί. Γιατί όσο προχωράς μέσα στο ταξίδι, τόσο πιο πολύ σε τραβάει αυτό το πράγμα. Αυτό το άγνωστο να προχωρήσεις. Κάποια στιγμή ξεφεύγεις. Αν είσαι παντρεμένος, λες πόσα χρόνια είμαι? 28 χρόνια παντρεμένος, 28.000 χιλιόμετρα να κάνω φέτος. Παραφύγω. Δεν λέω περισσότερο γιατί η γυναίκα μου είναι πρώτο τραπέζι πίστα και θα έχουμε πρόβλημα. Πας και Μογγολία. Δεν κοιμάσαι σε ξενοδοχείο, κοιμάσαι σε γιούρτα. Εντάξει, γιατί είναι διαφορετικό τελείως. Δεν υπάρχουν ορθόδοξοι ναοί στην Ιαπωνία, υπάρχουν όμως παγόδες. Είναι κάτι διαφορετικό. Άλλη θρησκεία, άλλα πράγματα, άλλες εμπειρίες. Κοντά στο Βλαδιβοστόκ, στην άκρη του κόσμου, υψώνει στην ελληνική σημαία. Πάτε ταξιδεύω με μια ελληνική σημαία στα αποσκευές μου. Είμαι περήφανος που είμαι Έλληνας και αυτό προσπαθώ να δείξω και να διαφρονώ παντού. Μέσα στον Αμαζόνιο, περιπέτεια, στους χωματόδρομους. Εντάξει, εκεί που έχεις όχι να αντιμετωπίσεις δύσκολες καταστάσεις, ένα κουμπί μπορεί να σου κάνει μεγάλη ζημιά. Πατάς με υπερηφάνεια πάνω στον Ισημερινό, και αυτό στη Βραζιλία. Είναι εκεί που η γη τεμέται στα δύο. Με ένα ταπεινό 125 σκουτεράκι, Καπαδοκία. Κοντινός προορισμός. Δεν χρειάζεται 1000 κυβικά να πας στην Καπαδοκία. Όρεξε να έχεις. Μια ευθεία είναι. Φυσικά θέλει λίγο θάρρος για να μπεις στο εμπόλεμο Ιράκ και να πάρεις τα όπλα των φλουρών και να βγάλεις κάποιες φωτογραφίες. Πολλοί έχετε πατήσει εδώ ρόδο νομίζω, ακτικός κύκλος στη Φιλανδία, στο Ροβανιέμι, εδώ που ξεκινάει το ταξίδι του Άγιος Βασίλης και λίγο πιο πάνω, 700 χιλιόμετρα πιο βόρεια, προορισμός Ονείρου, Βόρειο Κροτήρι. Εντάξει, είναι ένα ταξίδι ζωής για πάρα πολλούς και όλοι το σχεδιάζουμε και προσπαθούμε να τα ικανοποιήσουμε. Για το φίλο μου εδώ που είχε πάει Αφγανιστάν, 5 μήνες, Αφγανιστάν. Δύσκολες καταστάσεις εδώ, οι σφαίρες πέφτουν από παντού. Εντάξει, τώρα έχουν ερεμήσει λίγο τα πράγματα.
Τελευταίο ταξίδι, όχι μόνο με τον εαυτό σου, αλλά και με τον γιο σου. Δηλαδή με την καλύτερη παρέα. Πας στη Σκωτία. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Mondoexplorer.gr το site το δικό μου. Λοιπόν, ένα πρωί ήταν Απρίλης. Κάποια στιγμή κατέβηκα με τις γυναίκες μου να πεταχτώ στο περίπτερο απέναντι να πάρω τσιγάρα. Εντάξει, μου λέει, πήγαινε. Κάποια στιγμή ξεκίνησε και έφυγε για Ινδία. 18 μέρες, 7.500 χιλιόμετρα. Yamaha Krypton. Τι σημαίνει πάω για τσιγάρα? Σημαίνει ότι ξεκινάς όλη αυτή τη διαδρομή μέσα από Τουρκία, το Ιράν, πας από το Πακιστάν και πλέον το τερματίζεις στο Νέο Δελχή. Απλά πράγματα, λίγα πράγματα. Μαθαίνεις μέσα από ένα ταξίδι να είσαι ολιγαρχής, να παίρνεις αυτά που χρειάζεσαι. Εντάξει, το κομμάτι της Τουρκίας, 1.800 χιλιόμετρα περίπου. Ήταν Απρίλης, οι καιρικές συνθήκες καλές, με λίγα χιόνια στον δρόμο. Για όσους θέλουν να κάνουν ένα ταξίδι στην Τουρκία, το πιο εύκολο και γρήγορο είναι από Χίο να περάσει στη Τσεσμέ με το πλοίο. Και από εκεί πέρα μετά, καλοί δρόμοι για να κυλήσουν οι τροχοί της μοτοσυκλέτας στην Τουρκία. Όπου δεν υπάρχει πάρκινγκ, εντάξει, οι ντόπιοι δίνουν χώρο στη ρεσεψιόν να παρκάρει το παπάκι μέσα. Εντάξει. Οι σύντροφοι εδώ, όπως βλέπετε, μας δίνουν ιδέες το πώς μπορούμε να φτιάξουμε τη μοτοσυκλέτα, να την κάνουμε λίγο πιο ανθεκτική και να βάλουμε πιο πολλά πράγματα. Αυτά κυκλοφορούν ευρέως στην Τουρκία. Σακούλα σκουπιδιών, γιατί έβρεχε και δεν υπήρχε δυνατότητα διαφραγωγοποίηση. Βλέπεις ιδέες, βλέπεις τι πρέπει να κάνεις. Μια σακούλα για σκουπίδια, τη σκεπάζεις. Και όταν βλέπεις αυτές τις ευθείες μπροστά σου, λες, μεγάλε, τι κάνουμε τώρα, πώς γίνει αυτό με 90 χιλιόμετρα την ώρα. Πας, εντάξει, φιλοσοφείς τη ζωή σου. Καθοδόν. Σύμβαση. Είναι η παλιά Βυζαντινή Σεβάστια. Ανακαλύπτεις τόπους, γιατί τα προσωνύμια όλα αυτά είναι πλέον αλλαγμένα από τα τουρκικά, από τα βυζαντινά, τα ελληνικά στα τουρκικά. Ανοίγεις την Wikipedia και ψάχνεις. Σιγά σιγά ο δρόμος μπαίνει επάνω στα βουνά. Τα χιόνια έχουν λιώσει μένα, αλλά η θερμοκρασία παραμένει κοντά στους μείον 2, μείον 3. Όλο το κομμάτι της κεντρικής Τουρκίας είναι βουνά τα οποία οδηγούν τη μοτοσυκλέτα ψηλά, περίπου στα 2.100 τόσα μέτρα. Εδώ είναι στα 2.196, είναι ένα από τα περάσματα και γύρω η διαδρομή αγγίζει αυτό το υψόμετρο. Είναι η κλασική διαδρομή από την Άγκυρα σε Βάστια για Ερζερούν. Και μετά έχει κατηφόρα. Η Αγία Κατηφόρα και όσους ευνοϊκός που λέτε σε αυτά τα ταξίδια. Με τα μικρά κυβικά. Εν πάση περιπτώσει, η Τουρκία σιγά σιγά μένει πίσω. Κάποιες λίγες ακόμα εικόνες από την ενδοχώρα. Κάποια χωριά ξεχασμένα στον χρόνο. Γενικά όσο πιο ανατολικά πηγαίνει στην Τουρκία, τόσο πιο, δεν θα το έλεγα πρωτόγνωρες, τόσο πιο αρχαίγονες καταστάσεις, τόσο πιο πολύ ταξίδι πίσω στον χρόνο κάνεις. Δηλαδή οι καταστάσεις και υποδομές που είχαμε εδώ τη δεκαετία του 50, του 60 στην Ελλάδα, τη συναντά κάποιος στην Ανατολική Τουρκία. Εδώ πλέον βλέπετε ακόμα και κάποια χωριά τα οποία είναι πληθόχτιστα, αριστερά κάτω. Διακρίνουμε σγουρνιές, είναι δηλαδή κοπριές από ζώα, τις έχουν φτιάξει έτσι ώστε να είναι καύσιμη ύλη για το χειμώνα. Γιατί η περιοχή είναι αγωνία, δεν έχει δέντρα να κάψουν κάτι να ζεσταθούν. Φιλικές αγκαλιές, ο κόσμος είναι φιλικός, εντάξει, από κοντά. Και πλέον το παπί προχωράμε στο Ιράν, 2.300 χιλιόμετρα αυτό το πράγμα. Το Ιράν είναι μια περιοχή του κόσμου, της Ασίας, μάλλον άγωνη, κατά το 90% είναι έρημο. Αυτό το τοπίο είναι το χαρακτηριστικό που βλέπετε. Οι δρόμοι είναι πολύ καλοί, αλλά είναι μόνο μέχρι τον Μάιο. Μετά αυτές οι περιοχές το καλοκαίρι αγγίζουν 50-55 βαθμούς Κελσίου. Δεν το συνιστώ δηλαδή για ένα ταξίδι σε αυτές τις περιοχές μέσα στο κατά καλό καιρό. Οι διαδικασίες τα τελευταία χρόνια έχουν απλουστευτεί, είναι εύκολα. Δεν έχει πολύ δυσκολία το να φτιάξει κάποιος τα εγγραφά του. Μεγάλες οι αποστάσεις. Άγρια ομορφιά στο τοπίο. Εμένα προσωπικά με συγκινεί πάρα πολύ το θέαμα της ερήμου με όλα αυτά τα γυμνά πράγματα. Κάθομαι και το θαυμάζω ώρες. Εντάξει, καλές οι Άλπες, αλλά και αυτό έχουν μια άλλη διαφορετική έτσι, εικόνα στο μάτι, στο συναίσθημα του καθενός. Κάπου εδώ 5.000 χιλιόμετρα να αλλάξουμε ράδιο στο παπί, εντάξει. Σταματάμε εκεί σε ένα βενζινάδι που βγάζουμε τα λάδια από τις αποσκευές. Ήρθε αυτός, το βράδυ κοιμήθηκα σπίτι του, δεν μ' άφησε να φύγω, γιατί ήμουν Γιουνάνι, δηλαδή Έλληνας. Σε όλες αυτές τις χώρες
Το όνομα Έλληνας έχει μεγάλη απήχηση. Όπου έχει περάσει ο Μέγας Αλέξανδρος έχουμε ακόμα καλή αποδοχή. Ισφαχάν, αν έχετε μόνο μια μέρα στο Ιράν, εκεί θα πάτε κατευθείαν. Είναι η πιο μαγική, η πιο όμορφη πόλη του Ιράν. Με όμορφα κτίρια, όμορφες γυναίκες. Και εντάξει, το συνιστώ ανεπιφύλακτα. Έχει μια ιστορία τουλάχιστον 2.000 χρόνων αυτή η πόλη με τα λαβουργήματα αυτά που βλέπετε. Ήταν ένας από τους κυρίους σταθμούς επάνω στον δρόμο του Μεταξιού. Είναι μια καλή ευκαιρία να μπει κάποιος μέσα σε αυτή την πόλη και να χαθεί μέσα στο συναίσθημα, στο χρώμα, στους ανθρώπους, να δει κάποιες άλλες οπτικές ενός λαού παρεξηγημένου, γιατί τα μέσα μαζικής ενημέρωσης εδώ μας έχουν παρασώσει κακούς ανθρώπους. Καταλαβαίνετε, τώρα μην επεκταθούμε πολύ, αλλά όσοι έχουν πάει έχουν μια πολύ διαφορετική γνώμη. Πορεία μας στο πουθενά. Οι αποστάσεις είναι καθημερινές, τα 215 χιλιόμετρα είναι η μισή διαδρομή της ημέρας περίπου, γιατί η αλήθεια είναι ότι με ένα παπί πάνω από 400-450 χιλιόμετρα δεν βγάζεις ημερησίως και πολλά ακούγονται, αλλά όταν έχεις σφιχτό χρονοδιάγραμμα είσαι υποχρεωμένος να το ακολουθήσεις. Όπως σας είπα, δεν αλλάζει κάτι, το τοπίο παραμένει το ίδιο. Και όσο πλησιάζετε τα σύνορα, τόσο σφίγγεται η καρδιά μου, γιατί μετά ακολουθεί το Πακιστάν. Καταστάσεις και στα χωριά, όπως βλέπετε, αρχιτεκτονική, είναι οι ιδιόρυθμοι που έχουν τα σπίτια λόγω της ζέστης, ψηλά βουνά, αμόλοφοι, ένα θέμα καταπληκτικό. Εδώ είναι Απρίλιος και τα χιόνια στα βουνά έχουν λιώσει. Μην νομίζετε ότι επειδή έχει 55 βαθμούς το καλοκαίρι ο χειμώνας δεν είναι δύσκολος και εδώ. Έχετε δει ταμπέλες με γαϊδούρια εδώ, με γκουρούνια, με οτιδήποτε. Εντάξει, με καμήλα. Μην γελάτε, γιατί κάποιοι έχουν στο κάρι σε καμήλες και σε λάφια και χιλιαδιό. Η μεγάλη συνάντηση εδώ, δίχρονο, αυτά ήταν οι προγόνοι των Java εδώ πέρα, είναι τα KMC, πώς λέγονται. Ψυγείο, κοιτάξτε να δείτε, οι πιτσιρικάδες δεν είχαν ξαναδεί ψυγείο σε παπί και κοιτάνε έκπληκτοι ότι αυτό το μοτισεκλετάκι έχει ψυγείο. Τέλος πάντων, αυτά όλα είναι μέρος του ταξιδίου, δηλαδή βλέπεις ότι ο κόσμος δεν θεωρεί δεδομένο, ότι εγώ θέλω δεδομένο, δεν το έχει ο υπόλοιπος κόσμος. Ψυγείο σε παπί σου λέει αποκλείεται, κάτι έχεις κάνει. Εν πάση περιπτώσει. Πακιστάν, εδώ τα πράγματα είναι λίγο πιο άγρια, πιο δύσκολα. Πάντα με συνοδεία, το Πακιστάν όποιος το περάσει ο οδικός μπαίνει από το πρώτο μέχρι το τελευταίο χιλιόμετρο με συνοδεία. Μπροστά μου είναι το σαροδοτικό όχημα και με πηγαίνει συνοδεία. Έχω να αντιμετωπίσω το θέμα ότι πηγαίνω και ανάποδα, δηλαδή οδηγώ τον Βρετανικό κώδικα, τα αριστερά. Welcome to Pakistan, αρχίζει μεγάλη τώρα περιπέτεια με το καρνέ στα χέρια και το διαβατήριο. Καρνέ χρειάζεται, είναι ένα, ξαναλέμε, το διαβατήριο της μοτοσυκλέτας για χώρες έξω από την Ευρώπη. Πορεία με στην έρημο Βαλουχιστάν. Είναι η έρημο που είχε περάσει και ο Μέγας Αλέξανδρος και είχε δυσκολευτεί αρκετά, η έρημο της Γεδροσίας, με άλλα λόγια. Εδώ τα προβλήματα δεν είναι τόσο πολύ οι Ταλιμπάν που φοβόντουσαν για αυτό που είχαν συνοδεία, αλλά καμιά φορά και η φύση βάζει εμπόδια εδώ. Κάποια στιγμή οι αμόλοφοι έχουν κατακλείσει το δρόμο, φυσικά και το αυτοκίνητο δεν υπάρχει πρόβλημα, αλλά για ένα παπί, εντάξει, δεν είναι το καλύτερο. Πρέπει να σταματήσω, να το σπρώξω, κολλάω. Εν πάση περιπτώσει, εντάξει. Εδώ κολλήσαμε λίγο, άντε πάμε παρακάτω. Αλλά και ο νεφοδιασμός γίνεται με αυτόν τον τρόπο, δεν υπάρχουν μπενζινάδικα στη διαδρομή. Έρχονται εστιατοριώτες, σε διάφορα σημεία υπάρχουν μικρά, σαν να λέμε, παντοπολία. Εδώ είναι checkpoint, σου σημειώνουν όνομα και τα πάντα τα στοιχεία για να ξέρουν ότι έχεις περάσει από εκεί και σε ξεχρονώνουν στο επόμενο checkpoint. Φυσικά να βρίσκεις φωτογραφίες, σου λέει αυτός εδώ ο Γιουνάνι ήρθε να μας δει. Εντάξει, η φιλοξενία και η αποδοχή των τόπιων είναι συγκινητική. Δηλαδή, ποτέ δεν φοβάσαι, γιατί ξέρεις ότι ό,τι και να γίνει θα σε προσέξουν. Όπως και εδώ. Μπροστά το φορτηγό με στρατιώτες, δεν πολύ φαίνεται από την κάμερα. Κάποια στιγμή, πώς γίνεται η συνοδεία. Κάθε 40-50 χιλιόμετρα με παραδίδουν στο επόμενο, να εδώ γίνεται η αλλαγή. Σταματάνε οι μπροστινοί και με παραλαμβάνουν οι επόμενοι. Αυτοί θα με πάνε 20-30 χιλιόμετρα συνοδεία με τα όπλα και μετά με παραδίδουν στους επόμενους. Πάρτε ιδέες για τις καινούριες κούφτες που θα κυκλοφορήσουν εδώ. Εντάξει. Αυτές θα έρθουν του χρόνου από ό,τι βλέπω. Οι γυναίκες να έχουν άλλο να δω. Ναι. Υπερήφανοι για τη χένα. Δεν διστάζει που το δείξει, αλλά σήκωσε και το μαντήλι
μπροστά στη μύτη της για να μην τη βγάλω φωτογραφία. Η χαρά του οδοντίατρο γραφείο, ο γιος μου είναι ο οδοντοτεχνίτης, το είδε και σου λέει αυτό θα το λέω για διαφήμιση. Του λέω άστο, θα χάσει πελάτες με αυτή τη διαφήμιση, δεν κάνει. Το πήρε ένα φίλο, αλλά ευτυχώς δεν είχε κλειδιά. Όχι, εντάξει. Είναι ωραίες, είναι βιβλικές φυσιογνωμίες που μου αρέσουν να τις φωτογραφίζω, αλλά να έρχονται. Αυτό είναι ένα συνήθις θέαμα στους δρόμους του Πακιστάν. Φανταστείτε τώρα αυτό να φυσήξει ο αέρας και να είσαι δίπλα με το μηχανάκι και να πέσει όλο αυτό πάνω σου. Σανός είναι, όλα δεν σε βρούνε. Το θέαμα των λεωφορείων με τον κόσμο επάνω είναι συνηθισμένο θέαμα. Το εισιτήριο επάνω είναι πιο φθηνό από τη μέσα, να ξέρετε. Ο δρόμος του μεταξύ συνεχίζεται και σε αυτά τα χρόνια, τα σύγχρονα χρόνια, με τις καμήλες. Εντάξει. Οι μεταφορές γίνονται και με καμπύλες, όπως γινόταν και εδώ παλιά με τα γαϊδούρια. Σε πολλά σημεία χρησιμοποιούν καμπύλες. Το απογευματάκι το κοπάδι θα γυρίσει πάλι πίσω, από εκεί που ξεκίνησε, από τη Στάνη. Και πλέον από το Πακιστάν μόνο 500 χιλιόμετρα μέχρι το Νέο Δελχή. Ένας άλλος κόσμος, όπως βλέπετε. Στενοί δρόμοι, σιγά σιγά η κίνηση αρχίζει να επικοινώνει. Είσαι υποχρεωμένος να έχεις τις αισθήσεις σου 100%, γιατί εδώ πλέον τα λάθη και η αφηρημάδα δεν συγχωρούνται. Πλέον καταλαβαίνετε συναισθήματα που μπορεί να έχει κάποιος όταν μετά από 16 μέρες καταφέρνει και περνάει στα σύνορα της Ινδίας. Δεν είμαι εγώ κοντός, αυτός είναι ψηλός, ναι, ξέρουμε. Ναι, είναι η Εύζωνη, είναι το σώμα των Ευζώνων εκεί πέρα, οι οποίοι είναι εκεί στα σύνορα. Και στην πορεία για το Νέο Δελχή, μετά από όλα αυτά τα 7.000 χιλιόμετρα, η πρώτη τελευταία μέρα ήταν μια δυστυχισμένη μέρα, γιατί έπιασε βροχή, είχαν ξεκινήσει οι μουσώνες. Οι μουσώνες ξεκινάνε εκεί στο τέλος Απριλίου, οπότε οι πρώτες βροχές είναι δύσκολες, γιατί αν δεν σταματήσουν πνίγονται όλοι εκεί. Μόλις είχε σταματήσει η βροχή, σταμάτησα και ξεκίνησα και εγώ, γιατί είχα παρκάρει κάτω από ένα υπόστεγο. Βλέπετε τι εικόνες υπάρχουν στον δρόμο. Φυσιολογικές εικόνες για κάποιον που ταξιδεύει εκεί, αλλά βλέπετε ότι τα πάντα μπορούν να συμβούν, τα πάντα παίζονται μέσα στον δρόμο. Πλέον η τελευταία μέρα καθοδόν Δελχή 245 χιλιόμετρα. Αν τον φτάσω, γιατί η πίτσα έχει κρυώσει. Κάνουμε delivery πίτσα με τον παππού τώρα. Λίγο μακριά μας έπεσε, αλλά τέλος πάντων. Όπως σας είπα, με κυνηγάνε και οι καμήλες. Ευτυχώς είμαι πιο γρήγορος από τις καμήλες, ήταν πιο γρήγορα. Βλέπετε μεταφορικά μέσα, βιβλικές μορφές όπως αυτή εδώ, Μαχαραγιάς. Εντάξει, Μαχαραγιάς δεν είναι, αλλά ο άνθρωπος έχει ένα ωραίο έτσι στήσιμο. Χρώματα, τα χρώματα της αιώνιας Ινδίας είναι παντού αυτά τα χρώματα και είναι κάτι εκπληκτικό το ότι τα βάζουν σε μια τάξη τα χρώματα έτσι ώστε να δίνουν αυτή την ποικινόμορφη εικόνα. Μόλις και βγει από το ναό που έχει προσκυνήσει, έχει και πάνω στο κουτελό που έχει το χαρακτηριστικό σημάδι της προσευχής. Και πλέον εδώ στην πύλη της Ινδίας, αυτό είναι σαν να λέγαμε η αντίστοιχη Ακρόπολη του Νέου Δελχή, είναι μια πύλη εμβληματική για την πρωτεύουσα. Τελείωσε το ταξίδι, εγώ παρέδωσα τη μοτοσυκλέτα. Η εικόνα που μου άρεσε πιο πολύ από όλο το ταξίδι στην Ινδία ήταν σε ένα σημείο που περνάει ένας ελέφαντας. Έτσι απλά πέρασε ένας ελέφαντας, τίποτα άλλο. Εντάξει. Τι κάνουμε τώρα, εντάξει, καλά η Ινδία, αλλά να πάμε για λίγο περιπέτεια. Το ταξίδι δεν είναι μόνο η πρόκληση, είναι και περιπέτεια. Περιπέτεια είναι στον Αμαζόνιο. Τι γίνεται εκεί. Πάντα ήθελα να ταξιδέψω με ένα ποταμόπλιο, να περάσω μέσα στον Αμαζόνιο, να πάω μέσα στη ζούγκλα, να μην με φανάω όμως στα θηρία. Κάποια στιγμή κατέβηκα το 23, νίκιασα ένα Honda XR300 που είναι αυτή, κάτι αντίστοιχο που υπάρχουν και εδώ, αλλά αυτό είναι αερόψυχτο. Είναι τοπικής παραγωγής. Η Honda έχει εργοστάσιο στο Μανάους και εκεί παράγονται αυτές οι πρωτοσυκλέτες, οι οποίες είναι σκυλιά, δεν καταναλώνουν τίποτα. Δεν βαράει, δεν χαλάει. Εδώ πέφτουν οι πέτρες από τα νεφρά, σφραγίσματα, τα πάντα. Οι δρόμοι σε αυτό το σημείο στη ζουγκλέ έχουν πέτρες, γιατί επειδή έχουν τρελές βροχές, βάζουν πέτρες έτσι ώστε να μην βουλιάζει το έδαφος. Έβγαλα κάποιες διαδρομές, πιο πολλές χωμάτινες. Εδώ είναι το θέμα να μην έχεις άγχος με τον χρόνο. Δηλαδή να έχεις σύμμαχο τον χρόνο ώστε να μην βιάζει. Γιατί άμα βιάζει δεν βγάζει δουλειά. Κεντρικοί οδικοί άξονες με τσιγάρικα, υπάρχει παντού. Και καλά κομμάτια δρόμου. Μια διαδρομή που με βγάζει και εδώ μέχρι τη Βενεζουέλα πάνω. Αυτό που σας είπα, κεντρική οδική άξονες, θα περάσουν κινταλίκες, βοτιλιάριμα μέσα στον Αμαζόνιο, παντού κράνος. Εντάξει, δεν υπάρχει δικαιολογία εδώ γιατί δεν έχεις κράνος.
Στο τέλος, αφού δείτε όλα αυτά τα στιγμιότυπα, να σας πω ότι εδώ έφαγα 3 κλήσεις για υπέρβαση ταχύτητας μέσα στους δρόμους. Είχαν ραντάρ εδώ και δεν το ξέρα. Ναι, όταν πήγα να παραδώσω τη μοτοσυκλέτα, με περιμέναν 3 κλήσεις. Εντάξει. Το πρόβλημα ποιο ήταν? Το πρόβλημα είναι ότι σε αυτούς τους οδικούς άξονες σηκώνεται πάρα πολύ σκόνη. Όχι γιατί άλλο στο ντεκόρ καλό μακιγιάζ, αλλά με το που θα περάσει το φορτηγό δεν βλέπεις τίποτα. Έχουν καταγραφεί πολλά θανατηφόρα ατυχήματα γιατί μετά τη σκόνη, μετά την προσπέραση δεν βλέπεις τίποτα και μπορεί να χτυπήσει πάνω στον διερχόμενο αυτοκίνητο ή να είσαι σε μια φάση προσπέρασης. Οπότε επέρχεται το μοιραίο. Το ταξίδι έγινε Αύγουστος. Είναι στατιστικά η εποχή με τις λιγότερες βροχές. Αυτός ο δρόμος πριν από 1 μήνα ήταν αδιαπέραστος. Ήταν ένα εργοτάξιο λάσπης. Δεν υπήρχε περίπτωση να περάσει κάποιος. Και εγώ με την ψυχή στο στόμα, με πολύ τύχη, πέρασα σε μια εποχή που μόλις είχα στεγνώσει κάποια κομμάτια. Όχι ότι την επόμενη μέρα δεν θα βρέχε, γιατί όπως βλέπετε ο ουρανός είναι κατάμαυρος. Ισορροπίες τρόμου, γιατί βλέπετε ότι οι οδικοί άξονες δεν είναι στην καλύτερη κατάσταση. Κρατάνε κάποια κομμάτια μας στον Αμαζόνιο και δεν τα ασφαλτοστρώνουν. Αυτό που σας είπα, ισορροπίες τρόμου. Όχι γιατί δεν μπορεί να σε ισορροπήσει πάνω στην ευθεία, γιατί αν κάποια στιγμή το αυτοκίνητο που έρχεται σε προλάβει στη γέφυρα, είσαι προχρεωμένος να βγεις έξω. Τα αυτοκίνητα έχουν πάντα προτεραιότητα εδώ. Μια πόλη Πορτοβέλιο. Εδώ βρήκαν έναν ντόπιο, τον ακολούθησε για πολλά χιλιόμετρα για να έχω λίγο έτσι παρέα. Τενερέ 1200. Έλα μπέκανε, πάμε. Όλα τα κομμάτια, χωμάτινα, κατά το πλήστο, η περιπέτεια δρόμου συνεχίζεται στον Αμαζόνιο, αλλά θέλει και προσοχή, θέλει καλή οργάνωση, γιατί σε αυτές τις περιοχές τα κουνούπια μπορούν να σου δημιουργήσουν μεγάλα προβλήματα. Υπάρχει κίτρινος πυρετός, θέλει πάρα πολύ καλή οργάνωση, φαρμακευτική περίθαλψη και όλα αυτά. Αυτό που σας είπα. Κοιτάξτε, περνάει το αυτοκίνητο, δεν βλέπω τίποτα και μπροστά μου υπάρχει ένα φορτηγό το οποίο εγώ πρέπει να προσπεράσω τώρα. Θα προσπεράσω το φορτηγό, αλλά μετά κάποια στιγμή και μετά δεν ξέρω. Τότε θα πρέπει δηλαδή να το διακινδυνεύσεις, να πεις μπροστά και να προσπεράσεις. Σας κούρασε όμως γιατί κοκκινήσατε τη σκόνη, εντάξει. Να πάμε κάπου όμως πιο όμορφα, πιο ήρεμα, να πάμε πιο βόρεια. Όταν οι εποχές ήταν καλές, οι ελληνικές και οι λαοί δεν είχαν θέματα, ξεκίνησα από εδώ από στη Ρωσία. Ένα ταξί το οποίο είχα συνδυάσει με τον ποντιακό ελληνισμό. Ήθελα δηλαδή να περάσω από 2-3 σημεία των ποντίων, όπως την Παναγιώτη Σουμελά, να πάω στο Σύλλογο των Ποντίων στη Μόσχα, να επιστρέψω και να παραδώσω κάποια δώρα και στους πόντιους της Μόσχας, αλλά από εκεί πήρα ένα δώρο και το παρέδωσα στην Παναγιώτη Σουμελά, το δικό της το θρησκευτικό ορόσημο που βρίσκεται στη Βέρεια. 125, Σούπρα, χαρά επιστημικάδες στην Τουρκία, φορτωμένα όπως λέγονται πάλι με το ίδιο τρόπο. Και εδώ πάλι παίρνω ιδέες. Αυτός είχε βάλει και τη γυναίκα του μαζί. Μόλις είχαν γυρίσει από το πλήσιμο των ρούχων. Είναι τα ιδιαίτερα που βλέπεις σε μια χώρα που, εντάξει, παίρνεις ιδέες. Στον δρόμο για τα σύνορα στην Αμάσια, αν βρεθείτε στην περιοχή του Πόντου, αυτή είναι η πιο όμορφη πόλη που έχει να επιδείξει η περιοχή, η Αμάσια. Και φυσικά είναι η τραπεζούδα πλέον, σε κοντινή απόσταση. Η τραπεζούδα σε όλους μας, δεν θα μπω σε λεπτομέρειες. Σημείο αναφοράς για όλους μας είναι η Παναγία Σουμελά. Είναι μια κυριολεκτικά αητοφολιά χτισμένη επάνω στα βράχια που βλέπετε αυτό το σημείο. Μέχρι το 1922 λειτουργούσε. Μετά καταλαβαίνω, μετά τις ανταλλαγές των πληθυσμών ερημώθηκε, βανδαλίστηκε η μονή. Ακόμα και οι υλογραφίες ήταν σε κάκιστη κατάσταση. Εν πάση περιπτώσει, αξίζει κάποιος να πάει και τώρα έχει ανοίξει πάλι η μονή και έχουν ξεκινήσει κάποια έργα βελτίωσης. Παραλιακά, Γεωργία, στο Μπατούμι. Να κουμπίσουμε λίγο το κράνος. Κοπήστε το, τι να κάνουμε. Ήρθε δίπλα η κοπελίστα να φωτογραφηθεί με το κράνος. Το Μπατούμι είναι το επίνιο της Γεωργίας στην Μαύρη Θάλασσα. Είναι η κορχίδα των αργοναυτικών χρόνων. Αυτό το κάναμε της Μηδίας με το χρυσό Μαλλοδέρας. Μπορεί να το συνδυάσετε, καταλαβαίνετε ότι η αργοναυτική εκστρατεία πηγάζει από αυτό το σημείο και αναφέρεται σε αυτό το σημείο. Και 2.000 χιλιόμετρα πιο βόρεια, Μόσχα, κόκκινη πλατεία. Η φωτογραφία έγινε μέσα σε 15 δευτερόλεπτα. Πίσω μου υπήρχαν μπροστά μου πολλοί αστυνομικοί. Περιμένανε τον τρίποδο να βγάλω φωτογραφία για να φύγω, να εξαφανιστώ. Δεν το επέτρεπαν.
το Πανεπιστήμιο της Μόσχας είναι ιδιαίτερο σαν αρχιτεκτονική. Καταλαβαίνετε ότι δείχνει τα σοβιετικά αρχιτεκτονικά πρότυπα της εποχής. Θέατρο Πολσόη, δεν πήγα να χορέψω, εντάξει, απλά μια φωτογραφία para να βγάλω. Και αυτό που σας είπα, η ελληνική κοινότητα των ποντίων στη Μόσχα, αυτή τη στιγμή αριθμούν γύρω στα 3.000 άτομα. Πιο πολλοί δεν ξέρουν ελληνικά, λίγο παραπρατμένα πράγματα. Και όπως σας είπα, αυτή η διαδρομή ήταν μέχρι Μόσχα. Και αφού παρέδωσα εγώ τα δώρα μου, έπρεπε να γυρίσω πίσω μέσα από Ουκρανία, Μολδαβία, Ρουμανία, Βουλγαρία. Η επιστροφή σε χώρες και σε σημεία όμορφα, γιατί και την εποχή το Κίεβο ήταν μια όμορφη πόλη. Τώρα δεν ξέρω σε τι κατάσταση είναι. Αν κάποιος ενδιαφέρει να κάνει και θρησκευτικό τουρισμό, έχει γύρω στο 16 μεγάλα μοναστήρια μέσα στο Κίεβο και ναούς εμβληματικούς. Και μια ωραία παλιά πόλη, η οποία περπατιόταν πάρα πολύ. Και φυσικά, άμα βρεθείτε στην Ουκρανία αργότερα, Οδυσσό, η οποία είναι συνυφασμένη με τον ελληνισμό, ειδικά τα χρόνια της Επανάστασης. Το μνημείο που είναι το σημείο αναφοράς της Οδυσσού είναι το θέατρο του, το Εθνικό Θέατρο. Αν είστε συνεφίλ, ξέρετε ότι το θωρηκτό pop painting γυρίστηκε σε αυτές ακριβώς τις σκάλες, σε αυτό το σημείο γυρίστηκε το έργο των Ρώσων. Εδώ υπάρχουν μεταγραφεία της φιλικής εταιρείας με τους 3 φιλικούς ιδρυτές. Και από εκεί να φύγουμε από την Οδυσσό και να περάσουμε στο Τσισινάου της Μολδαβίας. Ένα μικρό, πολύ μικρό κρατήδιο, δεν το παίρνει το μάτι σου. Εκείνη τις εποχές υπήρχε πρόβλημα και με το βόρειο κομμάτι, την Υπερδνηστερία. Γι' αυτό απέφυγα να πω από εκεί και έκανα κύκλο και να πάω στο Τσισινάου, την πρωτεύουσα της Μολδαβίας. Και αυτή η σοβιετικής έμπνευση ήταν, η επαρχία δεν έχει κάτι το ιδιαίτερο. Θυμίζει πιο πολύ η επαρχία της Βορείου Ρουμανίας. Εδώ τα ζωήτα, τα κάρα είναι καθημερινότητα. Μπροστινό λάστιχο βλέπετε ασυλίκη, μάλλον έπρεπε να μπαίνει πολύ στις δεξιές στροφές και τρογόταν το λάστιχο. Πρέπει κάποιος να το αλλάξει, τον βλέπω. Κωνσταντζα, Ρουμανία, το καζίνο ήταν ένα όμορφο κτίσμα του 1910, μετά έκλεισε. Δεν το έχουν ούτε ανακαινήσει ούτε εκμεταλλευτεί. Κατηφορίζοντας, έχω σε δύο μερικές τάσεις που μπορεί κάποιος να κάνει. Είναι σε μπαρ στη Βουλγαρία. Υπάρχουν γύρω 45 εκκλησίες στη νησίδα του Μεσεμπάρ. Και εδώ το ταξίδι τελειώνει σε ελλαδικό χώρο, στην Παναγία Σουπελά, εδώ στη Βέρεια, εκεί που έχω επιφορτιστεί με την αποστολή να παραδώσω τα δώρα που μου έδωσε εκεί πόδι από τη Μόσχα, να τα παραδώσω στον ηγούμενο. Όπως καταλαβαίνετε, ένα ταξίδι μπορεί να έχει και πολιστική χρειά. Το να ξεκινήσεις να πάρεις στο μυαλό σου να κάνεις κάτι, να ενώσεις δύο πολίτες που να κάνεις κάτι διαφορετικό, βρίσκεται και αυτό μέσα. Τι κάνουμε όμως τώρα, να φύγουμε λίγο μακριά ή κοντά, τι λέτε? Να πάμε μέσα να Ανατολή, σε μια ταραγμένη εποχή, σε μια ταραγμένη περιοχή, 4.000 χιλιόμετρα με πλοίο στο Ισραήλ και μέσα από Ιορδανία, Ιράκ και επιστροφή πάλι στην Τουρκία και μέσα στην Τουρκία. Το Ισραήλ πριν ξεκινούσαν τα γεγονότα. Οι καταστάσεις σε αυτές τις χώρες είναι απρόσμενες, είναι δύσκολες. Τη μια μέρα είναι ανοιχτή η χώρα, την άλλη μέρα κλείνει. Είναι ταραγμένες περιοχές. Βλέπετε, παρακολουθείτε όλη την κατάσταση τώρα με το Ισραήλ και τους Παλαιστίνιους. Αυτές τις περιοχές δεν μπορώ να πω ότι τις συνιστώ για τουρισμό, γιατί θα πρέπει δηλαδή να παίξετε λότο το πότε θα πάτε και να ξέρετε ότι το ταξίδι θα μετρήσει. Εν πάση περιπτώσει, αφού βρέθηκα στο Ισραήλ με πλοίο, φεύγει πλοίο από εδώ και βγαίνει από το Λάβι, βγαίνει στη Χάιφα. Μπορεί να πάτε και αεροπορικός μετά να ακολουθήσετε, γιατί το πλοίο είναι όχι καταγωγό. Μετά από 60 χιλιόμετρα μπαίνετε κατευθείαν στην Ιορδανία. Εδώ το λόγο τον έχει η έρημο της Ιορδανίας. Εδώ όχημα περιπέτειας είναι ένα σκούτερ 300 κυβικά, το SIM, το Joyride, υποδοχή των Ιρακινών στα σύνορα. Και εδώ, όπως σας είπα και πριν, το τι σε Ελλήνας μετράει, γιατί δεν είχα τα χαρτιά, τα κατάλληλα χαρτιά της μοτοσυκλέτας. Αυτό πως δεν στάθηκε πόδιο, κοιμήθηκα 2 μέρες στα σύνορα μέχρι μου ετοιμάσαν ειδικά χαρτιά για να μπω στη χώρα.
Και μάλιστα τη δεύτερη μέρα έβρεχε και επειδή με είχαν ετοιμάσει να λέω μπορώ να κάτσω μια μέρα παραπάνω γιατί βρέχει και δεν θέλω να βραχώ, κάτσε. Κοιμήθηκα μέσα στο στρατόνα, με ταΐσανε, με ποτίσανε και την άλλη μέρα με διώξανε όταν ο ήλιος βγήκε. Πολλά μπλόκα στον δρόμο, υπήρχαν ακόμα θέματα με τους μαχητές στον Άισι, όλη η διαδρομή μέχρι Βαγδάτη είχε συνέχεια μπλόκα και θέματα. Καταλαβαίνετε ότι όταν είσαι μέσα σε μια εμπόλεμη ζώνη, εξοικειώνεσαι με το θέμα του κινδύνου, δηλαδή θεωρείς δεδομένο ότι υπάρχει μεν κίνδυνος, αλλά αυτό δεν θα μου χαλάσει τη διάθεση. Εγώ θα πάω και εντάξει, καμιά φορά λες ό,τι γίνει. Δεν έγινε τίποτα. Απλά ακολουθείς τη μοναξιά και τη σκιά σου σε μια διαδρομή που ξέρεις ότι μπορεί να αποβεί μοιραία, αλλά τελικά τα πράγματα πήγανε θετικά όλα καλά. Σήκωσε ελληνική σημαία μέσα στην Βαγδάτη. Αυτό το μνημείο τους είναι ένας λωτός κομμένος στη μέση, είναι το εθνικό τους μνημείο. Και πλέον πορεία για την πολύπαθη Μοσούλη. Εκείνη την εποχή η Μοσούλη μόλις είχε απελευθερωθεί μετά από 2 χρόνια κατοχής από τον Άισις. Ήταν μια πόλη καταστραμμένη. Μπήκα μέσα στην πόλη και μόνο που δεν έκλαιγα γιατί είχα βρεθεί στη Μοσούλη πριν από 20 χρόνια και ήταν μια γοητευτική πόλη, πάρα πολύ όμορφη. Το τι αντίκρισα εκεί πέρα, εντάξει, θα σας δείξω 2-3 εικονίτσες για να καταλάβετε τι εστί πόλεμος και όλο αυτό το πράγμα που ακολουθεί. Φυσικά στις νήσοδο της Μοσούλης, πολύ στρατός, πολύ έλεγχος. Καταλαβαίνετε οι κουκούλες είναι για να δεν θέλουν να φωτογραφηθούν, οπότε φοράνε την κουκούλα και να φωτογραφηθείτε πάνω στο σκούτερ. Οι δρόμοι έχουν αυτή την όψη, εντάξει. Σιγά σιγά πιστεύω ότι μετά από 10 χρόνια θα φτιάξουν οι υποδομές της πόλης. Καθοδόν ο Μιναρές της Σαμάρα, αυτός είναι, εντάξει, είναι του 8ου αιώνα μετά Χριστόν, είναι ένα κτίσμα το οποίο κυκλικά μπορεί κάποιος να ανέβει πάνω, έχει μια σπιράλ διαδρομή και ανεβαίνει μέχρι πάνω. Και όταν στην είσοδο της Μοσούλης, κάθε πόλη στο Ιράκ έχει κάτι εμβληματικό, μια εμβληματική πόλη να μπεις, να περάσεις την πύλη μάλλον αυτή και να μπεις μετά μέσα στην πόλη. Το τοπίο όπως βλέπετε δεν έχει κάτι το ιδιαίτερο, είναι τοπίο ερήμου, καθαρά. Αυτά είναι η Μοσούλη, να ξέρετε ότι είναι η σύγχρονη επέκταση της αρχαίας Νινεβής. Η αρχαία Νινεβή ήταν η πόλη που είχαν οι Ασσύριοι στην περιοχή, μιλάμε τώρα για το 700 π.Χ. Αυτή είναι το 80% της πόλης ήταν σε αυτή την κατάσταση μετά τους βομβαρδισμούς και μετά από 1,5 χρόνο πολιορκίας έμεινε η πόλη σε αυτή τη φύση. Δεν υπήρχαν πρατήρια, δεν υπήρχαν τίποτα. Ο εφοδιασμός γίνεται όχι με πεψικόλα, με μπουκάλι πεψικόλα. Εντάξει, η μπενζίνη κατά αυτόν τον τρόπο στη μαύρη αγορά κόστιζε σε διπλάσια τιμή. Εντάξει, μια ευχαριστήρια φωτογραφία, μια ζεστή χειραψία από έναν στρατιώτη, ο οποίος ήξερε λίγα αγγλικά, μου έδωσε μια θερμή χειραψία και χαιρετίσματα στην Ελλάδα, αυθαδίγης. Πάλι Απρίλιος είναι, τα βουνά είναι χιονισμένα, πολύ κρύο στην Τουρκία. Σιγά σιγά να επιστρέψω, να βγαίνω και εγώ στην παράλια. Μια σύντομη στάση στη Χαράν. Αν βρεθείτε ποτέ στην νοτιοανατολική Τουρκία, η Χαράν φημίζεται για αυτές τις ιδιότυπες οικαστικές κατασκευές. Η Χαράν είναι μια περιοχή και μια πολιτεία που ανάγεται περίπου στο 2000 π.Χ. Ατελείωτες ευθείες. Η αλήθεια είναι ότι η Τουρκία στα ενδότερα έχει μεγάλη παριομάνα όσον αφορά τις ευθείες. Τα χωριά, τα κεραμόσπιτα έχουν αυτή την όψη. Πάντα με έλκει αυτό το θέμα, γιατί είναι στιγμιότυπα τα οποία τα ζούσαμε τη δεκαετία του 60, του 70, του 80, αρχές του 80 εδώ στην Ελλάδα. Αυτά πλέον έχουν εκλείψει, γι' αυτό ψάχνει να βρει κάτι πίσω στο χρόνο, ένα ταξίδι πίσω στον χρόνο. Οι μαθητές μόλις έχουν σκολάσει από το σχολείο και η επιστροφή πάλι εμπλό διαθαλάσσης με ένα από τα ferry boat που υπάρχουν στο Τσεσμέ που βγαίνουν Χίο και μετά με Χίο μπορεί κάποιος πολύ εύκολα να περάσει απερότη στον Πειραιά. Να πάμε λίγο πιο δύσκολο όμως τώρα, να αναβάσουμε κυβικά, παίρνουμε 800 κυβικά γιατί κουράστηκα, σας κούρασα από τα μικρά κυβικά, το καταλαβαίνω, σας βλέπω ρετάρι όλοι. Πάμε Αφγανιστάν με 800 κυβικά τώρα να δείτε τι γίνεται. Φιλικοί άνθρωποι, εντάξει, ζουν αξιοπρεπώς μες στη φτώχεια τους, φτώχεια καταραμένη φυσικά, αλλά σε καμιά φάση δεν είδα ούτε απλωμένο χέρι, ούτε ζητιανιά, ούτε τίποτα. Ήταν πολύ αξιοπρεπείς οι άνθρωποι μέσα στις κατοικίες τους. Οι δρόμοι, βλέπετε αυτή τη μορφή είναι οι οδικοί άξονες. Το ταξίδι αυτό αναφέρεται στο περσινό πέρασμά μου από το Αφγανιστάν. Ένα από τα δύο περάσματα που έκανα, γιατί πήγα 2 φορές μέσα στο Αφγανιστάν.
Καθίστε στη Σέλα, να περάσουμε λίγο Αφγανιστάν. Έχει πολύ χωματόδρομο, έχει πολλή δυσκολία, έχει πολλούς κινδύνους. Έρχεται το άλλο κατευθείαν απάνω σου και λες τώρα να έχει κεντράρει. Εντάξει, αντανακλαστικά γρήγορα, αλλιώς μένεις εκεί πέρα. Φοβερά περάσματα στα βουνά επάνω στα Ιμαλάια με το Πακιστάν. Είναι ένα κομμάτι δρόμου που δεν έχει καταστραφεί. Εδώ οι προσπεράσεις γίνονται ανεξέλεγκτες. Όπου θες περνάς. Εντάξει, δεν υπάρχει κώδικας οδικής κυκλοφορίας, πέφτεις και μες στη λακκούβα. Αυτό που είπαμε, πάμε γρήγορα γιατί έρχεται. Και σιγά σιγά προχωράμε. Πολύ σχόλιο, πολύ κουράση, 40 βαθμούς Κελσίου περίπου τον Αύγουστο. Εδώ η τεχνολογία βοηθάει πλέον τώρα γιατί με τις Insta360 όσοι έχετε έφεση για αυτά τα πράγματα στο επιφύλακτα βγάζει πολύ ωραία εικόνα. Εντάξει, το βλέπεις και εδώ και έρχεται κατά πάνω σου. Λες έχω κάθε εκατοστά έχω από το τοίχο. Και εκεί που δεν υπάρχουν δρόμοι υπάρχει η έμπνευση το να βρεις τη διέξοδο να ξαναμπείς τον δρόμο πάλι γιατί όπως βλέπετε τα πράγματα είναι σε κάκιστη μορφή. Ναι, όπου μπορεί ο καθένας πηγαίνει, αυτά τα μπλε είναι ταξί. Ο άλλος το φόρτωσε πάνω, εντάξει. Ναι, κάτσε πίσω που πέσει κάτι και με μπλακώσει. Συνεχίζουμε μες στα τούνελ και στα βουνά επάνω. Εντάξει, οι τόποι εδώ. Εδώ βρήκα τον δρόμο μου, εντάξει, αλλά έπεσε σε μποτιλιάρισμα μετά. Δηλαδή είναι καταπληκτικό και εκπληκτικό να μπαίνεις μποτιλιαρισμένο στο Αφγανιστάν. Δηλαδή, το καταλάβαινα μέσα κάπου στην Αττική Όδο, αλλά μπούρκα, πίσω συνεπιβάτησε. Το ταξίδι της αναζήτησης στην αρχαία Βακτηριανή συνεχίζεται. Και αφού περάσουμε και τα τούνελ και δούμε φως στην άκρη του τούνελ που λένε, το φως στην άκρη του τούνελ που μας οδηγεί στη γειτονική χώρα του Αφγανιστάν, που είναι το Πακιστάν. Ανοίγει η συνοριακή πύλη. Αυτή είναι η πύλη, έτσι ανοίγει και μπαίνει σε ένα άλλο κόσμο. Και εδώ συνοδεία. Ό,τι είχε γίνει παλιά με το Παπί γίνεται και τώρα. Εντάξει, πάμε, προχωράμε. Και εδώ αριστερά οδήγηση. Εδώ είναι καλά τα πράγματα ακόμα. Εδώ αρχίζει και δυσκολεύει γιατί όσο φτάνω κοντά στην Ινδία μπαίνω σε πιο πυκνοκατοικημένες περιοχές που σημαίνει τι. Έχεις να αντιμετωπίσεις όλα αυτά τα ζουζούνια, εγώ έτσι θα έλεγα. Γιατί το καθένα έτσι είναι κάτι μικρό στον δρόμο, προσπαθείς να το προσπεράσεις. Τι να κάνεις εδώ, δεν προσπαθείς να πας από αριστερά. Όπου θέλεις προσπερνάς, γιατί δεν υπάρχει κώδικας, δεν υπάρχει. Όπου βρίσκεις μια χαραμάδα τρυπώνεις. Αυτό περνάει όλη την ημέρα. Δηλαδή το να κάνεις 300 χιλιόμετρα την ημέρα με αυτές τις συνθήκες είσαι ήρωας. Θες γύρω στις 12 ώρες. Εγώ τρακάρισμα δεν έχω δει. Εδώ κοιτάξτε να δείτε. Προσπερνάω από αριστερά, οι άλλοι έρχονται ζούμε αριστερά. Εντάξει, εδώ πες κανονικά. Και στο σημαντικό που σου κοιτάει, οπ. Γκάζει όσο δεν πει. Και πάλι συνοδεία από την αστυνομία να με περάσει μέσα από μια πόλη, την Πεσαβάρ. Έχεις να προσέξεις τα πάντα, έχεις ακόμα να προσέξεις ακόμα και τους πεζούς που τρέχουν στον δρόμο. Αυτός αρχικά μπορεί να κάνει δεξιά να σου πει μπροστά στη μηχανή, έχεις σημείο γι' αυτό. Να το χτυπήσεις με τη χούφτα, αν προλάβεις να φρενάρεις. Εν πάση περιπτώσει, μετά από όλα αυτά παίρνεις θάρρος και λες εντάξει. Θα κάνω και σφαίρι ανάμεσα στα φορτικά το βράδυ και ό,τι γίνει. Τρόμος. Εν πάση περιπτώσει, να ηρεμήσουμε λίγο, καλά σας τρόμαξα. Εντάξει. Να πάμε κάποιο πιο απαλά, πιο ήρεμα, πιο ωραία. Πού θέλετε? Να πάμε στη δουλειά, τι λέτε? Εδώ που θα συνομιλήσουμε μόνο με τη φύση, όχι με τους ανθρώπους. Εδώ άνθρωποι δεν υπάρχουν. 300 κυβικά, ένα μικρό γυράκι και θα πάμε να περάσουμε όλη τη Σιβηρία. Να φτάσουμε στο Βλαδιβοστόκ. Αυτή την κόκκινη γραμμή θα την ακολουθήσουμε και μετά από 16.000 χιλιόμετρα, να φτάσουμε στην ακτή απέναντι την Ιαπωνία. Από ένα σημείο και μετά συνομιλήσουμε με τη φύση. Εδώ τα 500 χιλιόμετρα απόσταση μια πόλη από την άλλη είναι συνηθισμένα φαινόμενα. Εντάξει, ξανά από την Τουρκία, γρήγορες φωτογραφίες να τελειώνουμε, δεν μπορώ άλλο. Δηλαδή όταν έχεις περάσει τόσες ώρες στην Τουρκία λες δεν θέλω. Απλά κάποιες φωτογραφίες ενδεικτικές με ταμπέλες με χιλιόμετρα, απλά για να πιστοποιήσεις την παρουσία σου στο τουρκικό έδαφος. Είναι η ίδια διαδρομή που μπορεί να κάνει κάποιος μέχρι τη Γεωργία και μετά να συνεχίσει, γιατί είναι ο ίδιος δρόμος. Πάλι οι ίδιες ιδέες υπάρχουν, δεν αλλάζουν πολλά πράγματα. Εν πάση περιπτώσει, ο πιτσιρικάς πάντως έρχεται από δίπλα, εστερνίζεται το ποδήλατο δίπλα στο δικό μου
Όταν θα μεγαλώσω, λέει, και εγώ δεν θα αγοράσω. Αυτός εδώ, είναι φυσιογνωμία ο τύπος. Εντάξει. Έβαλε ρόδα δίπλα στο μηχανή και μου λέει φώτο. Εντάξει, να δώσουμε όλα αφαντερία, λίμωνο. Και μετά την Τουρκία, πού πάμε? Εντάξει. Ξανά από τα διαχωριά πάλι, γιατί σας είπα, η διαδρομή είναι η ίδια. Δεν θα σας κουράσω και θα σας πάω γρήγορα να μπούμε στη Σιβηρία, γιατί εγώ το βαριέμαι αυτό το πράγμα. Συνέχεια κάθε χρονιά το ίδιο δρομολόγιο. Εν πάση περιπτώσει, οι δρόμοι της Τουρκίας, για όσους θέλουν να ξέρουν, βρίσκονται σε πάρα πολλή κατάσταση. Αυτές δεν είναι δρόμοι στην Τουρκία, αυτός είναι ο δρόμος στη Γεωργία τώρα, εντάξει. Οι δρόμοι στην Τουρκία είναι τουμπανάποδα. Το δρομολόγιο που ακολουθεί κάποιος για να πάει στη Ρωσία είναι συνήθως ο δρόμος που πάει από τα σύνορα, πάει στη Τυφλίδα και μετά ανεβαίνει το Military Road, είναι ένας στρατιωτικός δρόμος που ανεβαίνει μέσα πάνω στον Κάφκασο, αυτόν τον δρόμο, για να φτάσει στο Βλαδικαυκάς, είναι τα σύνορα με τη Ρωσία. Ο δρόμος δεν είναι το καλύτερο, το υψόμετρο είναι 2.395 σε ένα σημείο, είναι εκπληκτική διαδρομή, όλα μες στο πράσινο. Τη συνιστώ επιφυλάκτα αν βρεθείτε στην Γεωργία κάποια στιγμή. Ακολουθήστε τη διαδρομή μέχρι τα ρώσικα σύνορα και ξανακατηφορήστε πάλι, όπως και η διαδρομή στη Μέστρια που είναι λίγο πιο δυτικά. Φυσικά θα πρέπει να προσέχετε τις αγελάδες, γιατί φυσικά το βλέμμα θα είναι απορροφημένο στα τοπία. Όπως σας είπα, ο Κάφκασος, αυτή είναι η κορυφή Καζιμπέκη, εντάξει, που είναι στα 5.300 αυτή η κορυφή, είναι η υψηλότερη κορυφή του Καυκάσου. Αυτός ο δρόμος είναι ο φάλιος λόρος ανάμεσα στη Γεωργία και στη Ρωσία. Το 2009 από εδώ κατεβάσε ο Πούτιν τα τάγκς και μπήκε μες στη Γεωργία. Ένας δρόμος δεν υπάρχει άλλος. Αν κοπεί αυτός ο δρόμος, κόβεται και η επικοινωνία ανάμεσα στους λαούς. Δρόμος ο οποίος υπάρχει εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Και αφού πούμε στη Ρωσία θα αρχίσει το μονότονο. Το μονότονο τι σημαίνει? Επίπεδες εκτάσεις. Γκρόσνη. Οι πιο μεγάλη σε ηλικία δεν θα σηκώσουν χέρι γιατί θα καρφωθείτε. Αν θυμάστε με τους Τσετσένους, τι γινόταν εδώ αρχές του 2000, που είχαν 10 χρόνια πόλεμο με τους Τσετσένους, το Γκρόσνη είχε καταστραφεί κατά 60%. Όπως βλέπετε τώρα, το ξαναχτίσαν όλο. Εντάξει, δώσα κάποια πλεονεκτήματα και κάποια προτερήματα και δικαιώματα στους μουσουλμάνους, γιατί υπάρχει μεγάλη μουσουλμανική παρουσία εδώ. Φυσικά οι Ρώσοι ελέγχουν την κατάσταση, αλλά τους άφησαν να αναπνεύσουν λίγο. Και από τον Γκρόσνη μετά σιγά σιγά προς το βορρά, γιατί θα πρέπει να βρω τον υπερσιδηρικό. Αυτό που σας είπα, αρχίζει πλέον μια διαδικασία μονοτονίας, ευθείας, βαριομάρας. Τα 300 κυβικά αποδεικνύονται καλά, όχι λίγα ούτε και πολλά, γιατί σε αυτές τις ευθείες καλό είναι να υπάρχουν γκάζια. Αλλά να προσέχετε, υπάρχουν μπλόκα, υπάρχουν ραντάρ, υπάρχουν τα πάντα. Εκεί δουλεύουν όλοι, εντάξει, όπως τον πανάποδα εμείς εδώ. Του παράπονο και δεν δουλεύει εδώ τίποτα και μετά ψάχνουμε να βρούμε τι φταίει. Εντάξει. Όταν σας είπα ότι και μέσα στο Αμαζόνιο με γράφανε για όλα τα χέρια, καταλαβαίνετε οι άνθρωποι προσέχουν τους πολίτες τους. Δηλαδή δεν τους ενδιαφέρει που θα είσαι, τους ενδιαφέρει η οδική ασφάλεια. Πράγμα που εμείς εδώ αυτούς τους όρους δεν τους έχουμε κατανοήσει ποτέ και δεν νομίζω να τους κατανοήσουμε με τον τρόπο που πρέπει. Κάποια χωριά στη διαδρομή δεν θα μπορώ να πω ότι είναι εξαθλιωμένα, απλά υπάρχει μια φτώχεια στο επίπεδο της, όχι μιζέριας ακριβώς, της λιτότητας. Εντάξει, είναι φτωχοί, δεν έχουν πάρα πολλά πράγματα, αλλά η κατάσταση είναι normal προς το παρόν δηλαδή. Σαράτοφ είναι η πόλη που θα βρω τον υπερσιδηρικό. Πάνω σε αυτό το οδικό άξονα, ο οποίος ξεκινάει από τη Μόσχα και φτάνει στο Βλαδιβοστόκ, κινείται όλο. Είναι η οδική ραχοκοκαλιά της Ρωσίας πάνω Σιβηρίας. Από εδώ και πέρα το πράσινο είναι καταιγιστικό, τα δάση εμφανίζονται μπροστά, μικρά ξοκλήσια στον δρόμο. Σε αυτό το σημείο είναι τα ουράλια. Τα ουράλια που θα πρέπει να περάσω. Γιατί περνώντας τα ουράλια όρη, ουσιαστικά είναι το γεωγραφικό σύνορο ανάμεσα στην Ευρώπη και στην Ασία, ανάμεσα στη Ρωσία και στη Σιβηρία. Η Σιβηρία δεν είναι ξεχωριστό κράτος, είναι κομμάτι της Ρωσίας, αλλά γεωγραφικά χωρίζεται από τα ουράλια όρη. Αυτά είναι τα ουράλια όρη, δεν έχουν μεγάλο υψόμετρο, η πιο ψηλή κορυφή είναι γύρω στα 800-900 μέτρα. Είναι τα υπερβόρεια όρη των αρχαίων Ελλήνων. Οι αρχαίοι Έλληνες είχαν φτάσει μέχρι εδώ και τα είχαν ονομάσει υπερβόρεια όρη. Προφανώς κάπου εκεί είχαν σταματήσει, γιατί καταλάβανε ότι κάπου εδώ μπορεί να τελειώνει για αυτός ο κόσμος. Ο κόσμος όμως για ένα μοτοσυκλιστής δεν σταματά εδώ, απέναντίας. Εδώ ξεκινάει, γιατί ξεκινάει η Σιβηρία.
Εντάξει, μην φαντάζεστε ότι αυτός είναι ο δικός άξονας, προς Θεού, αλλά τα χωριά έχουν αυτές τις πολύ κομματόδρομο μέσα στα χωριά. Πρέπει να έχετε ένα καλό on-off, δηλαδή για να περιηγηθείτε έξω από τον κεντρικό οδικό άξονα. Οι πιο πολλές ομορφιές βρίσκονται εκεί. Οι βροχές είναι συχνές. Αυτό είναι ένα τυπικό ρώσικο χωριό. Από κρύο δεν είχε ιδιαίτερο, γιατί από κρύο την εποχή που πάει κάποιος τον Αύγουστο ή τον Ιούλιο, οι θερμοκρασίες είναι από 20 μέχρι 25-30 βαθμούς, θεωρείται καύσιμας εκεί. Υπήρχαν δηλαδή στιγμές που εγώ δεν έβγαζα την επένδυση από μέσα γιατί δεν μπορούσα άλλο. Θα σας κάνω μια βολτούλα έτσι να δείτε λίγο την Σιβήρια φύση, δίπλα σε χωριά, σε μικρές λίμνες. Ο υπερσυνδρομικός έχει αυτή την όψη, αυτή που είδατε πριν. Γαλήνιες καταστάσεις, είναι αυτό που σας είπα, δηλαδή αν σας αρέσει η φύση, εδώ θα ξεχαστείτε. Δηλαδή θα περάσετε σε αυτά τα χωριά. Στο κέντρο της Σιβηρίας, ύψος ελληνικής σημείας, στο Κεμέροβο, ένα μικρό χωριό που υπήρχαν Έλληνες εκεί και αυτή είναι η πλατεία των Ελλήνων, έτσι την είχαν ονομάσει. 6 μήνες έψαχνα να την βρω, τελικά την βρήκα. Είναι, όπως ενδιαφέρει, είναι στο Κεμέροβο, 50 χιλιόμετρα μετά το Κεμέροβο υπάρχει ένα μικρό σημείο, ένα μικρό χωριό που υπήρχαν Έλληνες εκεί πέρα, έχουν φύγει και έχουν αφήσει την πλατεία όπως την είχαν τότε φτιάξει. Η πλατεία των Ελλήνων, Γκρέκα, νομίζω κάπως. Τέλος πάντων. Αυτές είναι οι Ιτσπα, είναι κατοικίες. Οι χαρακτηριστικές κατοικίες των Ρώσων, όπως βλέπετε, μικρά κουκλόσπιτα, έτσι παραμυθένια, ωραία, με άλλο διάκοσμο, όλα φυσικά με ξύλο, γιατί το ξύλο είναι πρώτη ύλη εκεί πέρα. Αυτό χρησιμοποιούν χειμώνα καλοκαίρι, το ξύλο για τους συν 30, το ξύλο για τους μείον 30. Εντάξει, υπάρχουν μεγάλες διαβαθμίσεις θερμοκρασίας χειμώνα καλοκαίρι, αλλά το ξύλο είναι θερμομόνωση για αυτούς εδώ και αιώνες. Αυτή είναι η όψη του υπερσυνδρικού, έχει φτιαχτεί πάρα πολύ. Τα τελευταία χρόνια έχει αναβαθμιστεί όλο το οδικό δίκτυο από τη Μόσχα στο Βλαδιβοστόκ, είναι όλος ασφαλτόδρομος τώρα, οπότε μην προβληματίζεστε αν θέλετε να κάνετε το ταξίδι τι έδαφος θα βρείτε. Θα βρείτε όμως όμορφα μνημεία στην Όμσκ. Εδώ ήταν ο τόπος εξορίας, σε αυτή την πόλη εξορίστηκε ο Ντοσογεύσκι στην Όμσκ. Είναι η πρώτη πόλη της Σιβηρίας όταν θα περάσει κάποιος στα Ουράλια όρη, δηλαδή μιλάμε για 1000 χιλιόμετρα μετά τα Ουράλια όρη. Ίσως αυτά να σας κουράζει λίγο με τις φωτογραφίες της φύσης, αλλά εμένα μου άρεσε πάρα πολύ το να βλέπω αυτό το χρώμα, το όμορφο δέσιμο του γαλάζιου με το πράσινο. Χωριά τα οποία είναι ξεχασμένα στον χρόνο, δηλαδή πήγαινα εκεί για να δω αυτοί πώς ζουν εκεί πέρα. Δηλαδή μου φαινόταν παράλογο το να είναι κάποιος χαμένος μέσα στη Σιβηρία στο πουθενά. Αυτό που σας είπα. Καλοκαιράκι όλες οι νοικοκυρές βγάζουν τις γλάστρες στο τζάμι για να πάρουν λίγο το φως στα φυτά. Φως το οποίο λείπει, ο ήλιος λείπει τις περισσότερες μέρες του χρόνου. Ο υπερσυνδρομικός σιγά σιγά σε τραβάει πιο ανατολικά, όμορφα στην νότια του δρόμου και που ο δρόμος κάνει τα δικά του περάσματα, έχει τη δικιά του όμορφη καπή. Όχι, δεν είμαι κομμουνιστής, εντάξει, απλά υπάρχουν πολλά μνημεία τα οποία έχουν παραμείνει από την εποχή του κομμουνισμού, τα σέβονται, δεν τα έχουν χαλάσει, όπως και ο Στάλιν δεν υπάρχει πουθενά, μόνο το Λένιν έχουν σαν Ανδριάντα, σαν άγαλμα. Και έχουν πολλά μνημεία σοβιετικής εποχής και κομμουνιστικής εποχής που έχουν διατηρήσει στα σφυροδρόμια, δηλαδή εξακολουθεί και υπάρχει εκεί παντού. Και δεν υπάρχει κανένας βανδαλισμός. Αλλά ο Στάλιν δεν υπάρχει πουθενά, τον έχουν εξορίσει. Θα θέλατε να ψαρεύετε εδώ πέρα, να καθόσαστε και να έχετε δίπλα τη σκηνή, έτσι δίπλα γίνεται μέρα να ψαρεύετε και να ψήναμε μετά τα ψαράκια, Νικό τι λες? Και να μην ακούγεται τίποτα εκτός τα κουβλάκια. Αποστάσεις καθημερινής τρέλας, 1465 χιλιόμετρα για να πας στο Ιρκούτσκ. Εδώ κοντά δηλαδή, με τίποτα. Ξέχασα να σας πω ότι ο υπερσυνδρικός έχει μήκος περίπου 10.000 χιλιόμετρα και ο υπερσυνδρικός, οπότε τα 1465 χιλιόμετρα, εντάξει, μια μικρή απόσταση. Αυτό που σας είπα και πριν, στο Όμσκ, ο Λένιν πίσω. Κάποια στιγμή όλες οι πόλεις της Σιβηρίας, να ξέρετε, είναι σχεδόν πανομοιότυπες, γιατί έχουν χτιστεί μπλοκ. Δηλαδή είναι το κέντρο της πόλης, μόνο τα κτίρια, σαν αυτά, εδώ είναι άλλο άγραμμα του Λένιν και γύρω-γύρω είναι τα Ιτσπα, τα ξύλινα. Κάποια στιγμή μετά από 15 πόλεις, ξεχνάς ποια πόλη έχεις δει, τις βλέπεις στις φωτογραφίες, αλλά όταν βλέπεις το άγραμμα καταλαβαίνεις ποια πόλη ήταν. Από το άγραμμα και μόνο γιατί διαφέρει, όλα τα άλλα είναι τα ίδια. Όταν θα βρεθείτε στην Σιβηρία, στην καρδιά της Σιβηρίας, στην καρδιά της Βαϊκάλης, η αρχαιότερη και η βαθύτερη λίμνη του κόσμου, 2.300.000 χρόνια ύπαρξης, δίνουν οι επιστήμονες για αυτή τη λίμνη
και είναι η βαθύτερη του κόσμου και η αρχαιότερη. Εκτείνεται περίπου 300 χιλιόμετρα από δυτικά προς ανατολικά. Έχει πάρα πολλά χωριά επάνω. Όλα αυτά είναι κατά μήκος του υπερσιβηρικού. Οι αποστάσεις μικραίνουνε. Ουλάν-Ουντέ είναι το δεύτερο, Τσίτα το τρίτο. Δεν έχω παθουράσει, αλλά εντάξει, είναι η αποστάση που πρέπει να κάνω για να φτάσω να δω στην Τσίτα. Είναι η μεγαλύτερη πρωτομή του Λένιν παγκοσμίως. Εδώ υπάρχει η μεγαλύτερη πρωτομή του Λένιν στην Τσίτα, στην Ουλάν-Ουντέ. Είναι σημείο αναφοράς της πόλης και καθοδόν περίπου στα 8.000 χιλιόμετρα από τη Μόσχα υπάρχει αυτό το μνημείο του υπερσιβηρικού Μόσχα-Βλαδιβοστόκ. Είναι αυτό το μνημείο για τους οδικούς ταξιδιώτες, όποιος θέλει να φωτογραφηθεί. Πολλοί Ρώσοι, εντάξει, και οι Ρώσοι ταξιδεύουν τώρα. Πρώτα τελευταία πόλη πριν φτάσουμε στη θάλασσα, στον ωκεανό Χαμπάροφ, 165 χρόνια ζωής. Οι πιο πολλές πόλεις φτιάχτηκαν σαν προκεχωρημένα φυλάκια για στρατιωτικούς λόγους. Γιατί είχαν θέματα με τους Κινέζους, με όλους αυτούς και στην περιοχή. Κάποια στιγμή πέρασε ο υπερσιβηρικός και γίναν πόλεις. Τα λουνόδια στην κυρία από μένα, εντάξει. Και προχωράμε, όχι τα παράσημα. Φανταστείτε σε πόσους πολέμους είχε παίξει ο κύριος. Τέλος, εντάξει, μορφή. Η φωτογραφία που ανέβασα σήμερα ο Νίκος. Και όταν βλέπεις πλέον αυτή τις αποστάσεις 132 χιλιόμετρα, έχεις αφήσει πίσω στην Ελλάδα πάνω από ένα μήνα. Και με 300 γλυκά λες θα φτάσω στο Βλαδιβοστόκ. Και όπως τελικά φτάνεις. Όχι, αυτό δεν σημαίνει ότι βγάλε μια φωτογραφία, σημαίνει ότι έχει ραντάρ εδώ. Εντάξει, να ξυλιόμαστε. Και εγώ στην αρχή νόμιζα, βγάζω φωτογραφία εδώ. Μετά μου ξύκησαν ότι δεν έχει ραντάρ εδώ παρακάτω. Και δεν χαμογελάσα. Και περνώντας στην Εύρο την Golden Gate Bridge, έτσι λέγεται αυτή. Αυτή φτιάχτηκε το 2012, αυτή που βλέπετε πίσω. Μπήκα στο Βλαδιβοστόκ. Εντάξει. Και άκουσα τα πόλεμα στον Ειρηνικό ωκεανό. Να πάμε κάπου πιο κοντά λίγο. Ταξίδι όνειρο. Εντάξει. Να πάμε North Cap επάνω. Με North Coast και με όλα συναφή. Λοιπόν, να πάμε εναλλακτική διαδρομή. Να το πάμε μέσα από βαλτικές χώρες και να κατευθύνουμε στο εύκολο. Εντάξει, μην με κατηγορείτε. Δεν πάω από τα Φόρτ, έχω πάει, δεν θέλω να ξαναπάω πάλι. Ξεκινώντας από εδώ, να κάνεις μια στάση να δεις τον Μεγαλέξανδρο στα Σκόπια, εντάξει. Είναι ωραίοι αυτοί, εντάξει. Σφετεριστήκανε την ιστορία μας και εμείς δεν μιλάμε καθόλου, εντάξει. Αυτοί βγάλαν άγαλα και εμείς δεν έχουμε. Εν πάση περιπτώσει, αυτό είναι θέμα για συζήτηση. Λίγα συγκεκριμένα μέσα από τα Σκόπια, το εθνικό τους μουσείο, λίγο πιο πάνω στο Βελιγράδι. Εντάξει, ο Άγιος Σάββας είναι ο πολιούχος του Βελιγραδίου. Σε μια διαδρομή που όσο πιο βόρεια τόσο πιο όμορφα. Να μην πάμε και από Βουδαπέστη. Όπου σας αρέσει κάθεστε, εντάξει, δεν είναι ανάγκη να έρθετε μαζί μου, κάθεστε εδώ και έλατε μετά. Εντάξει. Να περάσουμε τα Τάτρα, τα βουνά τα Τάτρα, τα οποία εκείνη την εποχή είχε λίγο θέμα με την βροχή. Το να οδηγάς με βροχή δεν είναι το καλύτερο. Ειδικά τα σκουτεράκια προσφέρουν την ευελιξία ότι δεν βρέχεσαι, αλλά δεν τα εμπιστεύεσαι πολύ στροφές. Μπορεί να μαζέψεις κανένα οικόπεδο εδώ πάνω. Εντάξει. Τέλος πάντων, εντάξει. Και η βροχή στο πρόγραμμα είναι. Αλλούμενο. Η βροχή και ο Μίχνη είναι ο δρόμος από την Βόρεια Σλοβακία που μπαίνει μέσα στην Πολωνία μετά και πάει Κρακοβία. Αυτό το κομμάτι είναι πανέμορφο, πολύ ωραίο. Και έχει πολλά σημεία όμορφα και έχει ομοδρομικά κέντρα επάνω. Είναι αρκετά εξελιγμένο και το έχουν αναδείξει πάρα πολλοί Πολωνοί. Και όταν ο καιρός γίνει ωραίος και βγει το πλοίο του ουρανού όμορφο, στείλεσαι στην κεντρική πλατεία της Κρακοβίας και βγάζει μια φωτογραφία μπροστά στον Καθολικό Ναό. Και 300 χιλιόμετρα πιο βόρεια η Βαρσοβία. Να σας πάρω και μια βόλτα μέσα στην πλατεία της Βαρσοβίας, μέσα στους πεζόδρομους. Εκεί που κανονικά απαγορεύεται, αλλά εντάξει, λεφτά υπάρχουν, να πληρώσουν τα πρόστιμα. Είναι αυτό που είμαι λίγο πιο γρήγορος από τους ποδηλάτες.
Εντάξει, έχουν διατηρήσει την παλιά τους πόλη σε πολύ όμορφο στυλ. Φανταστείτε ότι όλη αυτή η πόλη είχε γκρεμιστεί από τους οργανισμούς, από τους Γερμανούς. Μετά το 1945 τη χτίσανε βάσει ζωγραφιών και μακετών που είχαν. Μακέτες, δηλαδή χτίσαν όλο αυτό που βλέπετε, το χτίσανε εξ αρχής με μακέτες που είχαν και ζωγραφίες και φωτογραφίες. Αυτά είχαν όλα καταστραφεί. Τα ξαναχτίσαν όλα πάλι όπως ήταν. Μπράβο τους. Όταν υπάρχει θέληση και όραμα, όλα γίνονται. Και μετά, Βόρεια Πολωνία, ο δρόμος με σπρώχνει στις βαλτικές χώρες. Εδώ, πάλι το πράσινο, περνάει, δεν περνάει το νερό, όχι δεν περνάει, αλλά θα πάμε Λιθουανία. Κάουνας είναι μία από τις δύο πόλεις, τις μεγάλες πόλεις της Λιθουανίας. Δεξιά το Δημαρχείο, αριστερά ο καθεδρικός. Αν αναρωτιέστε με ποιον είμαι παρέα, εγώ και ο τρίποδάς μου, γι' αυτό όταν είστε μόνοι σας, έχετε ένα τρίποδα. Λιθουανία, πριν φύγουμε, να πάμε και στο λόφο των Σταυρών. Εντάξει, είναι το ιδιαίτερο, το διαφορετικό, το μοναδικό, σε ένα λόφο, όχι πολύ μεγάλο, υπάρχουν περίπου 80.000 σταυροί. Ξεκινήσανε από τον πόλεμο του 30, νομίζω, σκοτωνόντουσαν και βάζαν κάποιους σταυρούς οι συγγενείς και μετά το πράγμα γιγαντώθηκε. Ακριβώς δίπλα Λετωνία. Είναι μικρές οι αποστάσεις, δηλαδή από τη μία πόλη στην άλλη 200 χιλιόμετρα. Και πλέον Εστονία. Φτάσαμε και στο λιμάνι. Η πρωτεύουσα το Ταλίν, από τις πιο όμορφες, από τις τρεις βαλτικές χώρες, είναι η πρωτεύουσα το Ταλίν είναι η πιο όμορφη από τις τρεις πρωτεύουσες της Βαλτικής. Μετά έρχεται μετά και η Ρήγα. Πλέον έχουμε βάλει ρόδα στη Σκανδιναβία και συγκεκριμένα στη Φιλανδία. Το καράβι είναι περίπου 2 ώρες από το Ταλίν να βγει κάποιος στο Ελσίνκι και μετά ξεκινάει ο δρόμος. Ο εύκολος ο δρόμος ποιος είναι? Στη Φιλανδία, από το Ελσίνκι μέχρι το βόρειο Ακροτήρι είναι 1500 χιλιόμετρα. 2 μέρες είναι. Μην τρελαίνεστε. Εντάξει, πρώτη μέρα διαρκτέρευση στο Ροβανιέμι, φαγητό στον δρόμο. Εντάξει, πέρα από το ότι η βενζίνη είναι ακριβή, όλα τα υπόλοιπα είναι ακριβά, σούπερ μάρκετ, Lidl, όλα τα συναφή, ξέρετε. Πιστεύω να έχω οπαδούς σε αυτό το πράγμα. Εντάξει. Κι όμως, για 700 χιλιόμετρα δεν κάνεις ας πούμε 7 ώρες, κάνεις 17 ώρες, γιατί δεν μπορείς να αγνοήσεις όλα αυτά τα πράγματα που βλέπεις καθοδόν. Πρέπει να σταματήσεις, να φωτογραφίσεις, να το βιώσεις, να σηκώσεις λίγο και τον τρόπο, να κλέψεις λίγο εικόνα. Η Φιλανδία είναι η χώρα των 1000 λιμνών. Όχι μόνο 1000, πάρα πολλές έχει. Εντάξει, καθιερώθηκε με τον όρο 1000 λίμνες. Εδώ μιλάμε για 3-4 λίμνες από ό,τι έχουν μετρήσει οι άνθρωποι. Εν πάση περιπτώσει, οι φωσολάτρες εδώ θα βρουν τον παράδεισό τους. Εγώ βρήκα το δικό μου τον παράδεισο στο Ροβανιέμι, 750 χιλιόμετρα από το Ελσίνκι. Εδώ που περνάω ο ακτικός κύκλος, ελληνική σημαία κάτω, μια ωραία φωτογραφιούλα και οι συντεταγμένοι του χορού, από δίπλα ακριβώς είναι. Είναι ένα τουριστικό τελείως χωριό, το χωριό του Αϊβασίλη, αξιοποιημένο, τουριστικό, δουλεύει όλο τον χρόνο. Να αλλάξω τα γαλάδια, εντάξει. Στο συνεργείο της Yamaha που υπήρχε στην πόλη, δέχτηκαν να με βοηθήσουν να αλλάξω λάδια, μου δώσανε μια ράμπα, άλλαξα τα λάδια και έφυγα. Στα τελευταία 750 χιλιόμετρα πριν το βορείο Ακροτήρι, ανεφοδιασμός για βενζίνη και βλέπεις ταμπέλος τριψήφια πλέον νούμερα, παίρνεις κουράγιο, ο καιρός είναι καλός. Και όταν ο καιρός είναι καλός σε αυτές τις περιοχές σου δίνει άλλο αίσθημα, σου ανεβάζει πολύ τη διάθεση, γιατί δεν βρίσκεις συννεφιά και ομίχλη που είναι, για μένα είναι αρνητικό. Έχω μπει σε αυτές τις χώρες με ομίχλη και βροχή και δεν βλέπεις τίποτα και ξαναπάς και βλέπεις διαφορετικά πράγματα, άλλο κόσμο. Τελευταία 5 χιλιόμετρα, κάπως έτσι είναι ο δρόμος, τούντρα, όπως βλέπετε δεν υπάρχει τίποτα και λες μετά το λόφο και στην κορυφή τι θα δω. Βλέπεις το όνειρο και έρχεται. Μεσημέρι παρκάρεις και καταλαβαίνεις μετά από 5 λεπτά ότι κάποιος φωνάζει πίσω σου και παγορεύεται να βάλεις το μικράκι εκεί και τρέξεις να το πάρεις. Εν πάση περιπτώσει, εγώ φωτογραφίες τράβηξα βίντεο τα πάντα για να σας πω ότι εδώ μέχρι τις 10 είναι το βράδυ απαγορεύεται. Δηλαδή 10 το πρωί με 10 το βράδυ απαγορεύεται να μπει κάποια μηχανή σε αυτό το σημείο. Εάν θέλετε να βγάλετε φωτογραφία τη μηχανή σας ή βίντεο οτιδήποτε, θα πάτε πριν τις 6 ώρα το πρωί που ανοίγουν οι μπάρες. Έχω βρει, πέρσι είχα πάει 6 ώρα το πρωί. Πας 5,5 ώρα, βρίσκεις 3-4 μηχανάκια σειρά, τι νούμερο το 5. Εντάξει, περίμενε, βγάζω φωτογραφία και φέρνει τέλος και με λιώνεις και φωτογραφίζεται. Αυτά γίνονται ξημερώματα. Μετά τις 6 ώρα το πρωί κλείνουν οι μπάρες μπροστά, απαγορεύεται να περάσεις από το ύψος του πάρκινγκ και μετά.
Και αφού πλέον παίρνεις αυτή την όμορφη εικόνα στην ψυχή σου, γιατί εντάξει, βίντεο και φωτογραφίες υπάρχουν, αλλά η ψυχή τι έχει τραβήξει μέσα σου, το μυαλό σου τι έχει αποτυπώσει, παίρνεις στο μεγάλο δρόμο του γυρισμού. Γιατί κακά τα ψέματα, εντάξει, είναι η μεγάλη κατηφόρα που λέμε τώρα. Αυτός ήταν που φώναζε. Εν πάση περιπτώσει, δεν μπορώ να μην σταματήσω, γιατί όπως και να το κάνεις, αυτός ο προορισμός πάντα σε τραβάει. Σε τραβάει τι? Να γυρίσεις πάλι πίσω, γιατί είναι μοναδικός. Και λες, εντάξει, να φύγω και στο βάθος είναι το πάρκινγκ τελειώνει, να γυρίσω μια τελευταία ματιά και να το ξαναδώ πάλι, να το ξαναφωτογραφίσω. Δεν το χορταίνεις. Μπράκας όλη τη μέρα το βλέπεις. Και μετά όταν θα γυρίσεις στο σπίτι στο χειμώνα, θα βλέπεις και τα βίντεο με τα ντρόουν από πάνω και λες, ήμουν εκεί, θέλω να ξαναπάω εκεί πάλι. Εντάξει, αλλά πάω άλλο δρόμο. Αλλά δεν θέλω να ξαναφτάσω εκεί, γιατί είναι πολλά. Είναι ο Βόρειος Παγωμένος Ωκεανός, είναι η άκρη της Ευρώπης, είναι πάρα πολλά και είναι δυνατά στα συναισθήματα που σου δίνει αυτός ο προορισμός. Με σκούτερ, με βαραντέρο, με οτιδήποτε. Και με ποδήλατο έχουν πάει πάνω, τους έχω δει και τους έχουν χειροκροτήσει. Εντάξει. Και αυτό, στα όνειρα. Στα δύστροφα όνειρά μας είναι και αυτό. Να φτάσουμε εκεί, γιατί και η Ευρώπη έχει τους προορισμούς της. Τελευταίο ταξίδι, σας έχω κουράσει, αλλά αυτό το ταξίδι τελείωσε πριν από ένα μήνα. Αυτό το ταξίδι είχε ένα προορισμό τη Σκωτία, εντάξει, Σκωτία, εντάξει, σιγά Σκωτία τώρα. Εδώ δεν μετράει όμως το ταξίδι, μετράει παρέα. Εδώ είχαμε για παρέα τον Γιώργο. Ο Γιώργος τώρα είναι προεδρική φλουρά και μας φυλάει, γι' αυτό και είμαστε τα ανοιχτά παράθυρα, εντάξει. Συνοδικός ο Γιώργος. Να κάνουμε ένα μεγάλο ταξίδι με Harley Davidson 1250, το καινούριο, το οποίο στάθηκε επάξια στις απαιτήσεις του ταξιδιού 3 εβδομάδες. Εδώ παίξαμε με ό,τι είχαμε στη διάθεσή μας, με 360. Εδώ είναι πέρασμα, περάσαμε το κομμάτι από την Κόμο, φτάσαμε πάνω στο Φούρκα Πας. Εδώ το γνωστό Βελβεντέρο, το ξενοδοχείο. Θα σας πω λίγο τα 3 τα μέρη, γιατί αυτά τα μέρη είναι όμορφα. Όπου βλέπετε οδήγηση στο ανάποδο είναι Σκωτία. Ψάξαμε να βρούμε το Λόχνες. Μας είπε τελικά ρε φίλε, εδώ μπροστά είναι, το βλέπεις. Το βγάλαμε έξω, λέει, το βαρσαμώσαμε. Εδιμβούργο, η πρωτεύουσα της Σκωτίας. Φαντασμαγορικές εικόνες που μπορεί να κάνουμε με μια κάμερα. Εδώ είναι το βορειότερο σημείο της Ευρώπης και του Ηνωμένου Βασιλείου. Περπάτημα στο Εδιμβούργο, ο γιος κρατά την κάμερα. Βρεθήκαμε και σε ένα όμορφο φεστιβάλ εκεί, καθίσαμε να ακούσουμε λίγο μουσική. Ο Highlander. Και εδώ είναι το τελευταίο κομμάτι της Σκωτίας στο βορρά. Κομπέλα Βάλα, αν βρεθείτε στην Αγγλία κοντά στη Λιόνι, είναι αυτό το κομμάτι, είναι ένα θεαματικό κομμάτι πάνω στα βουνά. Είναι, θα έλεγα, οι Δυτικές Άλπεις, με πολλά περάσματα, συνοβολώνες επάνω, εδώ που βγαίνει το ουίσκι, επάνω στη Σκωτία. Πάλι στις Άλπεις, πολύ κορδέλα ο δρόμος, θεαματικά τα περάσματα κάτω. Στον δρόμο και το πέρασμα Ινσεράν, το ψηλότερο πέρασμα της Ευρώπης, στα τελευταία 30 χιλιόμετρα. Ευτυχώς νίκησα με ένα πρώτο διαφορά, αλλιώς θα ξαφτυλιζόμουν. Ο παλιός ξέρει ποδοσφαιράκι, αλλά ο νέος είναι καλύτερα με προετοιμασμένος και προπονημένος. Κροβατάκι Ελευθέρας Βοσκής. Και σιγά σιγά ο σκληρός δίσκος του μυαλού μαζεύει εικόνες, μαζεύει εμπειρίες και ό,τι μπορούμε κάνουμε, τα χρόνια περνάνε και όλα αυτά μένουν στο μυαλό. Οι δίσκοι σκληροί μπορεί να χαλάσουν, αλλά αυτά που έχει κάποιος στο μυαλό του και στην ψυχή του, όχι. Καλά, όχι, δεν θα ήθελα να έχω αυτό, εντάξει, στο Μονακό. Λάμπο, ναι, και πράσινο κιόλας είναι ό,τι πρέπει. Το τελευταίο κομμάτι της Σκωτίας, αλλά στο βορρά. Θέλω να κεντρώσω το ενδιαφέρον σας με φωτογραφίες, με κίνηση, με βίντεο, τα πάντα, γιατί το ταξίδι έχει κίνηση. Και αυτό που πρέπει να κερδίσουμε είναι να οδηγούμε στους δρόμους του κόσμου, είτε μακριά είτε κοντά. Ένα μεγάλο ευχαριστώ που μου δώσατε την ευκαιρία να σας ταξιδέψω.
Εντάξει, να σας ανοίξω τους όρους ένας από δικιά μου την οπτική γωνία. Αν και ακόμα περιμένω μια απάντηση από τον κύριο Νίκο, τον Αναστασιάκη, τι είναι το ταξίδι, δεν μου είπατε. Μην τρέπεστε. Εσείς γιατί είναι εσείς έχετε το κλαμπ εδώ, θα πρέπει να μου πείτε κάτι. Τι είναι το ταξίδι μέσα από αυτά που είδατε? Για μένα προσωπικά είναι δύναμη. Δύναμη ψυχής, αναζήτηση εικόνας, εμπειρία και εσωτερική αναζήτηση. Και ανάλογα τα ενδιαφέροντα του καθενός, ο καθένας στρέφεται σε ένα κομμάτι να το ανιχνεύσει, να το ψάξει. Άλλος θέλει να βάλει μια πινέζα, άλλος θέλει να βρει ένα γεωγραφικό σημείο, άλλος θέλει να δει ένα ιστορικό αξιοθέατο. Θεμιτό. Για κάθε έναν άνθρωπο το ταξίδι έχει μια διαφορετική έννοια. Όμως το ταξίδι, σαν ταξίδι, είναι το ίδιο. Είναι η απόδραση και το να κάνουμε τον εαυτό μας πλούσιο, πιο πλούσιο από ό,τι ξεκινήσαμε για να φτάσουμε εκεί που πρέπει να φτάσουμε. Ο περίπατος της ψυχής. Και έτσι το δέχομαι, εντάξει. Ο δίτροχος περίπατος, εντάξει. Για μένα ο περίπατος, άστα, κουράστηκα. Εγώ έχω μάθει να ρολάρω και να περπατάω. Αυτό μου, αν δεν έχει αντιρρήσει, αν έχει κάποιος κάποια ερώτηση να κάνει. Ναι. Βάσει ποιου κριτηρίου επιλέγονται στο κάθε ταξίδι? Κοιτάξτε να δείτε, επειδή από ένα σημείο και μετά πλέον το θέμα του ταξιδιού το κοιτάω και λίγο επαγγελματικά, το έχω δηλαδή προχωρήσει σε άλλο επίπεδο. Η κάθε εταιρεία με την οποία συνεργάζομαι, συνήθως κάθε χρόνο έχει μία-δύο καινούριες μοτοσυκλέτες. Θέλει να τις και να τις προμοτάρει μέσα από ένα ταξίδι. Μου δίνουν μια μοτοσυκλέτα και μου λένε φτιάξε δεις ένα ταξίδι με τη μηχανή μας, εντάξει. Το ότι βρέθηκα με ένα σκούτερ στο Βόρειο Ακροτήρι ήταν για αυτούς πάρα πολύ καλή διαφήμιση, γιατί το να πάω με μια μοτοσυκλέτα 1000 κυβικά στο Βόρειο Ακροτήρι έχουν πάει άλλοι 100.000. Το να τους πας όμως ένα σκούτερ στο Βόρειο Ακροτήρι ή ένα σκούτερ σε έναν δύσκολο προορισμό, αυτό έλκει πολλά κλικ για αυτούς, εντάξει, για να μιλάμε και λίγο ψυχρά, γιατί αυτά τα πράγματα πλέον έχουν μπει στη ζωή μας. Αυτοί θέλουν μια δημοσιότητα, θέλουν το πώς να τραβήξουν τον αναβάτη, τον υποψήφιο αγοραστή, με ποιο τρόπο. Βάζοντας κάποιο δίκυκλο σε μια δύσκολη διαδρομή, σε μια παράξενη διαδρομή, και αυτός ο προορισμός πρέπει να επιλέξω εγώ, γιατί δεν ξέρω πού μπορώ να φτάσω με μια μηχανή, μια συγκεκριμένη. Αν μου δώσω ένα σκούτερ, δεν μπορώ να το πάω σε μια on-off διαδρομή, γιατί θα έχουμε θέματα. Και φέτος είχα πάει στο Καναδά, έκανα 3.000 χιλιόμετρα εκτός δρόμου διαδρομές με ένα 400 συν. Αλλά θέλω να σου πω ότι κατά το πλήστον η διαδρομή επιλέγεται έτσι ώστε να φανεί πιο πολύ μοτοσυκλέτα, δηλαδή σε αντίστοιχη διαδρομή. Ορίστε. Ναι. Βλέποντας τόσα χρόνια την πορεία σου γενικά, ένα πράγμα πάντα μου ερχόταν στο μυαλό, πέρα από τη δύναμη της ψυχής που τη θεωρώ δεδομένη. Ο σχεδιασμός των διαδρομών σε σχέση με τα καύσιμα σε όλες αυτές τις δύσκολες περιοχές, πώς πραγματοποιείς, πώς το έκανες, το να ξεκινήσω εγώ να πάω ένα ταξίδι στην Αφρική, δεν θα το ξεκινήσω αύριο το πρωί, θα κάτσω να το σχεδιάσω, θα πω μέσα. Η δύσκολη δουλειά είναι να μπορεί να βρεις πληροφορίες για τις συγκεκριμένες περιοχές, να ετοιμαστείς, να ξέρεις ότι πάνω σε αυτή τη διαδρομή ίσως να μην υπάρχει ανεφοδιασμός, οπότε τι κάνουμε, θα πρέπει να έχουμε ένα τεπόστο μαζί εξτρά. Φέτος που είχα πάει στην Αλάσκα, εντάξει, από τις πληροφορίες που είχα μαζέψει όλο το χειμώνα, ήξερα ότι υπήρχαν δύο συγκεκριμένα σημεία 400 χιλιόμετρων, τα οποία δεν είχαν τίποτα. Άρα τι κάνουμε, πρέπει να έχουμε μπιτόνι μαζί. Εντάξει, γιατί το σκούτερ στα 400 τελείωνε. Έπρεπε να είχα 7 λίτρα ακόμα για να προχωρήσω, όπως και έγινε. Όπως και επίσης στις ίδιες διαδρομές, τα ξενοδοχεία, τα δύο που υπήρχαν, κοστίζαν $250 το κρεβάτι. Δηλαδή, δίνεις 250 και 250 να φτάσει επάνω, 250 γυρίσει πάλι κάτω, γιατί ήταν one way διαδρομή. Εντάξει, δεν μπορεί να δώσει τώρα $1.000 για 3 διαγυτερεύσεις. Τι κάνεις, έχεις πάρει σκηνή μαζί σου. Ναι, αναγκαστικά. Δηλαδή, ένα μεγάλο κομμάτι του ταξιδιού είναι η προετοιμασία. Και σε αυτό πρέπει να δώσει κάποιος ιδιαίτερη βάση, γιατί εκεί μπορεί να είναι λίγο παραπάνω από το μισό της επιτυχίας του ταξιδιού. Φυσικά μετά ακολουθεί ανακυστήχη, καιρικές συνθήκες, εντάξει, αξιοπιστία μοτοσυκλέτας, εντάξει, αυτά είναι όλα ένα σύνολο. Αλλά η προετοιμασία και η καλή πληροφορία είναι το μισό ταξίδι. Ορίστε. Σίγουρα στην πορεία σας θα είχατε κάποια τράπελα σε όλη αυτή την πορεία που έχετε κάνει. Ναι, σίγουρα. Μπορούσατε να μας πείτε έτσι το πιο μεγάλο τράπελο που συναντήσατε? Τη γυναίκα μου τη βλέπετε, ζει ακόμα. Το 2005 την πυροβολήσαν στο Αφγανιστάν και η σφαίρα βγήκε στο κράνος. Εντάξει, αν δεν είχε βγει λίγο πιο κάτω, δεν θα ήταν εδώ πέρα τώρα. Όχι, εξωφρακίστηκε. Ήταν από μακριά η βολή. Εντάξει. Ναι. Δηλαδή, εντάξει, τι άλλο να πω.
Ευτρά πολλά. Δηλαδή, μπορεί να μείνει και 3 μέρες σε σύνορα, κλεισμένα σύνορα, περιμένεις. Ευτράπελα ότι έφτασα στα σύνορα στο Τουρκμενιστάν και δεν αναγνωρίζαν τη βίζα να με αφήσουν να περάσω. Και να γυρίσω πάλι, λέω, στο Ουσμπεκιστάν να πάω στην πρεσβεία να πάρω βίζα. Ναι, και βρέθηκα μετά στην νεκρή ζωή, γιατί ούτε αυτοί με αφήναν να περάσω, ούτε οι άλλοι με αφήναν να περάσω μπροστά. Και έμεινα εκεί 8 ώρες και αναγκάστηκε και έφερα τους 2 διοικητές μαζί να μιλήσουν, να μου δώσουν λύσεις στο πρόβλημά μου. Εγώ ήμουν εγκλωβισμένος στην νεκρή ζωή. Ούτε μπροστά μπορούσα να πάω, ούτε πίσω. Και στο τέλος μου δώσανε 48 ώρες να κάνω 750 χιλιόμετρα σε δύσκολους δρόμους, να γυρίσω στην Τασκένδη, να βγάλω βίζα για να μπορέσω να ξαναγυρίσω πάλι στα σύνορα να περάσω στην επόμενη χώρα. Πάρα πολλά πράγματα, εντάξει. Το τελευταίο ήταν ότι το πιο δύσκολο και το πιο έτσι, παράξενο που συνέβη, δηλαδή ταξιδεύω πάρα πολλά χρόνια και είναι αυτό που λέω κάποια φορά. Συμβαίνουν συνέχεια πράγματα, δηλαδή όσο καλά και να είσαι προετοιμασμένος, τελικά λες ρε γαμώτο, γιατί αυτό. Πέρυσι έμεινα 20 μέρες και ευτυχώς που δεν έμεινα στη φυλακή, γιατί τι πιο απλό. Πήρα ένα καρνέ de passage, είναι αυτό που σας έβαλα, το δίνει η ΕΛΠΑ, είναι ένα έγγραφο της ΕΛΠΑ που το δίνει η κάθε εθνική ομοσπονδία αυτοκινήτου για να μπορέσει η μηχανή να ταξιδέψει έξω από την Ευρώπη. Δηλαδή στο Ιράν, στο Πακιστάν σου δίνουν ένα χαρτί με 10 σελίδες, όταν μπεις σε μια χώρα το σφραγίσουν και ούτε καθεξής. Εντάξει. Θα φανταζόσουν ποτέ ότι εν έτη 2024 μου δώσανε κανένα από την ΕΛΠΑ και με πιάσανε στα σύνορα του Πακιστάν και το έγγραφο ήταν πλαστό. Εντάξει, ελληνικό κρατικό έγγραφο και ήταν πλαστό, γιατί η ΕΛΠΑ εδώ και 5 χρόνια δεν υφίσταται. Εντάξει, αλλά εξακολουθούσαν να δουλεύουν, δίνανε αυτό το καρνέ, πέραν από μένα 140 ευρώ, συν 3.000 ευρώ την εγγύηση που έδινα εγώ. Εξακολουθούσαν και δουλεύανε, ενώ δεν υπήρχαν πλέον νομότυποι, τους είχαν πάρει την άδεια στη ΦΙΜ, την Παγκόσμια Ομοσπονδία Λεσκών, δεν υπήρχε η ΕΛΠΑ πουθενά και μέρα σε ένα τυπικό έλεγχο στο Πακιστάν, στα σύνορα, με πιάσανε. Μου λέει αυτό είναι πλαστό, δεν υπάρχετε λέει σαν λέσκι. Εγώ στην αρχή λέω εντάξει, μαλακές μου λένε, δεν υπάρχει περίπτωση. Μετά από μισή ώρα βρέθηκα να μου κατάσχει τη μηχανή και να με πάνε μέσα στη φυλακή, γιατί όσο χαζό και να ακούγεται, βρέθηκα εγώ να ταξιδεύω με πλαστά έγγραφα. Πού στο Πακιστάν, που έρχονται οι Πακιστανοί με γνήσια έγγραφα. Εντάξει, αυτό είναι άλλη συζήτηση. Εντάξει, και πρόλαβα και επικοινώνησα με την ελληνική πρεσβεία στο Πακιστάν και ακολούθησε μετά ένας γολγοθάς διαδικασιών. Πρώτον, να μην με βάλουν φυλακή, με βάλανε υποπεριορισμό σε ξενοδοχείο κοντά στα σύνορα για να με ελέγχουνε. Και μετά ξεκίνησε μια διαδικασία του, τι κάνω ρε παιδιά, λέει εντάξει, μπορεί να φύγει αεροπορικό, η μηχανή κατάσχεται λέει. Αποκλείεται, χωρίς τη μηχανή εγώ δεν φεύγω. Εντάξει, μετά από 20 μέρες κατάφερα και έβγαλα έγγραφα από τη Γερμανία, από την ΑΝΤΑΚ, την αντίστοιχη ΕΛΠΑ της Γερμανίας, γιατί πλέον στην Ευρωπαϊκή Ένωση μπορούν οι άλλες λέσκες να σε καλύψουν. Αυτό μου στήριξε με 4.000 μαζί με την εγγύηση. Λεφτά έχεις καταπήρα πίσω όλα. 20 μέρες να είσαι εγκλωβισμένος σε ένα ξενοδοχείο με φρουρό απ' έξω. Εντάξει, δεν είναι το καλύτερο. Και μετά από 20 μέρες κατάφερα και έφυγα. Γιατί η Ελλάδα, εντάξει, σου δίνει ακόμα πλαστά κρατικά έγγραφα. Δεν λέω τίποτα, δηλαδή τι άλλο να κάνω, τι άλλο να πω. Η ΦΙΜ τώρα δεν έχει αναγνωρίσει την ΕΛΠΑ, δεν ξέρω τι έχουν κάνει, γιατί όταν γύρισα εγώ μετά είπαν ότι έχουν ξεκινήσει τη διαδικασία να φτιάξουν καινούρια ΕΛΠΑ, υποτίθεται, για να καταθέσουν χαρτιά στη ΦΙΜ για να μπορέσουν να τους αναγνωρίσουν. Εν πάση περιπτώσει, το πράγμα, εντάξει, την πλήρωσα εγώ 20 μέρες και πέρα. Εντάξει. Αυτά και πολλά άλλα. Λοιπόν, κύριε Νίκο, μπορώ να έχω λίγο την προσοχή σας. Ελάτε εδώ λίγο, σας παρακαλώ. Λοιπόν, πέρα από τα τυπικά ευχαριστώ στα λόγια, θεωρώ υποχρέωσή μου και ένα άλλο ευχαριστώ μέσα από τη διαδικασία το ότι μπόρεσα και σας είδα από κοντά και βίωσα μια όμορφη φιλοξενία και βλέπω πολλές έτσι φυσιογνωμίες χαρούμενες και ταξιδιάρικες. Λοιπόν, κύριε Νίκο, εδώ, εντάξει, το τυπικό Νίκο, εντάξει, είναι μια σειρά από βιβλία που έχω δώσει. Θα τα δώσω εδώ στους παραδείγματος. Είναι τα μάνια. Είναι τα βιβλία, είναι βιβλία τα οποία έχουμε κάνει εγώ και η γυναίκα, αυτός εδώ να ταξιδεύουμε. Έχουμε φτιάξει μια σειρά βιβλίων. Τα αφιερώνω σε όλους εσάς, σας έχουμε κολλά χιλιόμετρα, πάντα όρθιοι.
εντάξει, επειδή ζούμε πάνω και η ζωή μας τσουλάει πάνω σε 2 ρόδες και όχι στις 4, είμαστε πάντα πιο ευάλωτοι και γενικά σε πιο πολύ κίνδυνο από όλους τους άλλους. Ένα μεγάλο ευχαριστώ. Εντάξει, να ταξιδέψω στους δρόμους του κόσμου, στους δρόμους της Αφρικής και όλα αυτά στους δρόμους εδώ και της Ελλάδας και των άλλων υπήρων. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν συγκινητικό ότι βρέθηκα στην Κρήτη. Έχω από εδώ καταγωγή, η γυναίκα μου είναι από τα Χανιά. Εγώ δεν θα σας πω ότι είμαι από το Ηράκλειο, γιατί ξέρω υπάρχει θέμα. Όχι, δεν είμαι όφη. Εντάξει, να ξυλόμαστε. Αυτά τα βιβλία θα είναι διαθέσιμα στην ομάδα για όποιον θέλει να το διαβάσει, αξίζουν τον κόπο. Έχουμε και εμείς κάτι για σένα, μισό λεπτάκι, γιατί η τσικουδιά θα πει αύριο. Ωραία, για το αεροπλάνο μετά, όχι για τον δρόμο. Βάζω το γαλάκι μου. Λοιπόν, από την ομάδα των Βαραντέρο Petal Maniacs, ένα μικρό ενθύμιο της επίσκεψης εδώ στα Χανιά, και δεν θα μπορούσαμε να μην σε ευχαριστήσουμε με μια ματινάδα μας. Ταξίδια κάνει το μυαλό με ναύλα πληρωμένα και λύνει κάδο στη ψυχή και έχει βαρκάρει εσένα. Με πάρα πολύ αγάπη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Πάντα όρθιος, πάντα υγιής, πάντα να μας ταξιδεύεις όπως το κάνεις και πιστεύω ότι ακόμα έχουμε να δούμε πολλά από εσένα. Κυρία Όλγα, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας. Όλους. Η βραδιά δεν τελειώνει εδώ. Η βραδιά δεν τελειώνει εδώ. Πριν από περίπου 10 χρόνια, όταν υπήρχε η σκέψη το να δημιουργηθεί η ομάδα των Βαραντέρο Petal Maniacs, ήμουνα στην αναζήτηση αρχικά ιδιοκτητών Βαραντέρο, μια και είχα Βαραντέρο, και αφετέρου μοτοσυκλετιστών οι οποίοι θα μπορούσαν να κάνουν αυτό που γράφει το βίντεο. Να δημιουργηθεί μια οικογένεια, μια παρέα, μια ομάδα που θα έχει κάτι παραπάνω να προσφέρει στον κόσμο από χιλιόμετρα στον δρόμο. Αυτό το κάτι παραπάνω. Κάποια στιγμή λοιπόν, πριν από 10 χρόνια, πηγαίνοντας στην Εθνική Οδό μεταξύ Χανίων και Ρεθύμνης, βλέπω μπροστά μου ένα Honda, ένα Rebel, ένα Honda Rebel, 500 κυβικά, κύριε Μιχαλή, 500 κυβικά. Με ένα σκύλο από πίσω, τον Rex, που μάθαμε αργότερα, και δεν μπορούσα παρά να σταματήσω τον συγκεκριμένο κύριο στον δρόμο και να τον ρωτήσω από πού είναι, ποιος είναι, τι κάνει κτλ. Για τη συνέχεια της ιστορίας, θα καλέσω τη φίλα μας την Κωνσταντίνα να έρθει εδώ, αν και εφόσον θέλει. Κωνσταντίνα, με ρίξτε παρακαλώ. Έκτοτε ο κύριος Μιχάλης γνωρίστηκε με πολύ κόσμο στα Χανιά, εννοείται ότι έγινε μανιακός, επίτιμο μέλος κτλ. Είναι και ο μισός Χανιώτης, τα υπόλοιπα στην Κωνσταντίνα μας. Καλησπέρα και από μένα. Δεν ξέρω αν μπορώ. Καλησπέρα σας, τιμή μας, κυρία Όλγα και κύριε Κώστα, που είστε εδώ μαζί μας και σε αυτήν εδώ την ομάδα που είναι οικογένεια για μένα, φίλοι, παρέα, όλοι σας. Εγώ, Μικιό που είμαι 25 χρονών, πήρα τώρα ένα μηχανάκι. Το ήθελα πάρα πολύ. Πάρα πολύ, αλλά τα κατάφερα. Είναι η οικογένειά μου. Φίλοι μου, οικογένεια. Τους αγαπώ πολύ, είναι όμορφοι άνθρωποι. Έχω ένα γίγαντα μαζί μου που είμαι συνεπιβάτης, έχω και το δικό μου, αλλά με έχει πάει σε πολλά, έχω κάνει κάποια ταξίδια. Αλλά το ταξίδι για μένα είναι η διαδρομή κορμιού και ψυχής, κύριε Κώστα. Δεχτώ. Τιμή μου. Και πάλι ευχαριστώ όλους σας. Και θα ήθελα, Θεία Μιχάλη, σε καλώ να έρθεις εδώ κοντά μας, να ακούσεις από τα χείλη μας πως είσαι στην καρδιά μας. Παρακαλώ.
καλησπέρα και από μένα. Τώρα δεν είμαι καλό στο μικρόφωνο. Όσα τον ακολουθώ χρόνια, καιρούς. Αλλά κάποιες στιγμές τσατιζόμουν. Του έκανα like, τα αρχικά. Πολλές φορές όμως τσατιζόμουν με μένα που δεν μπορούσα να κάνω αυτά που έκανα ο Κώστας. Και καμιά φορά απέφευγα να βλέπω τα δρομολόγια του. Πάντως, ξέρεις Κωστή, είμαι φαν. Και σου δίνω συγχαρητήρια, διότι σ' άλλους έδωσε ο Θεός στον πόη και εμάς τον πόη τώρα στην καρδιά. Μπράβο. Σας ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά και θα ήθελα να σας δώσω 2 tips. Η τροχέα έχει κάνει κάποια λάθη και έχει βάλει τα στοπ και τα φανάρια. Για μας δεν στέκουμε αυτά, παιδιά. Φανάρια και στοπ δεν υπάρχουν, είναι μόνο για την τροχέα και για τα δικαστήρια. Εμείς δεν έχουμε στοπ. Σε κάθε διασταύρωση σταματάμε. Με καταλάβατε, υποχρεωτικά. Πριν 40 χρόνια είχα σε ένα ντοκιμαντέρ ρωτήσει ένα Άγγλο ταξιτζή και του λένε και τι δεν έχεις κάνει κανένα ατύχημα, διότι του λέει δεν έχω στοπ, σταματώ και ελέγχω. 5 φορές με γλίτωσε. Συγκεκριμένα σας πω, έχω ένα δρόμο ο οποίος δεν έχει στοπ και σταματώ, είμαι με το Mercedes, ένα μεγάλο αμάξι και έχω σταματήσει. Ο κάθετος δρόμος είχε στοπ και περνάει μία κοπελίτσα με το στοπ αυτή και μου λέει εμένα τώρα που δεν είχα στοπ και έχω σταματήσει, μου λέει κοίτα ότι έχω εγώ στοπ. Και αυτή είχε 3 μέσα κοπέλες, είχαν πιάσει την κουβέντα και θα τους ήθελα στο νοσοκομείο, δεν είχα κάνει αυτή. Λοιπόν, δεν έχουμε στοπ, παιδιά. Στοπ. Δεν έχουμε στοπ. Ο κόσμος είναι με τόσα πολλά προβλήματα που δεν μπορεί να τα διαχειριστεί το μυαλό του ανθρώπου. Μαλώνεις με τη γυναίκα σου, το παιδί σου, είσαι άρρωστος, τα λύνεις όλα στο τιμόνι. Όχι. Πρέπει να δώσουμε φόκους στην οδήγηση. Λοιπόν, εγώ έκανα, δεν ξέρω, είχα μία αγανάκτηση με τα τροχαία που γίνονται και λέω ρε παιδιά κάτι πρέπει να γίνει. Δεν γίνεται αυτό. Δηλαδή, να έχουμε υπογεννητικότητα, να έχουμε και 1000 ανθρώπους στον χρόνο, σε λίγο θα είμαστε μειοψηφία στο κράτο. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, ό,τι λέει το κράτος με λόγια, εγώ το έκανα πράξεις. Και διέθεσα το αυτοκίνητό μου και το έκανα μια ζωντανή καμπάνια κινητή που όπου βρίσκομαι, έστω και ένα να γλιτώσω είναι κέρδος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, Κώστα. Έχει κάτι για σένα η Κωνσταντίνα, κύριε Μιχάλη? Δόθη, δεν φεύγει. Λίγο φτιαχτείτε εκεί το... Για σένα. Διάβασε η Κωνσταντίνα μας τι γράφει. Ανεμάς και από εμάς. Σε ευχόμαστε να ζήσεις 1000 χρόνια που πράγμα δεν σε σταματάει. Τα κατάφερες, Που πάμε! πράγμα δεν σε σταματάει, δεν σε 1000 χρόνια. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Παιδιά, σας ευχαριστούμε όλους για την παρουσία. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στον πυρήνα της ομάδας, σε όλους όσους εργάστηκαν για να γίνει η πραγματική βραδιά απόψε πραγματικότητα. Κώστα μου, Όλγα μου, για ακόμα μια φορά σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όποιος επιθυμεί, κοψίδια στη συνέχεια. Να είστε καλά όλοι, πάντα όρθιοι, πάντα υγιείς.